Καλημέρα σε όλους. Ελπίζω και εύχομαι να είσαστε όλοι καλά. Εύχομαι μία εβδομάδα καινούργια, νέα, γεμάτη υγεία για όλους και να περνάμε καλά. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε να πούμε και για όσους δεν με ξέρετε, το όνομά μου είναι Ανθή και λέμε αστρολογικές προβλέψεις. Λοιπόν, παιδάκια, να ξεκινήσουμε κατά το πόσο έχουν οι όψεις αυτή τη στιγμή που μιλάμε, η καινούργια δηλαδή εβδομάδα πώς ξεκινάει με τις όψεις. Ο ήλιος είναι και θα παραμείνει στον καρκίνο, έτσι, και η σελήνη έχει γυρίσει πλέον στο σκορπιό. Ας πάμε λοιπόν να δούμε τις αστρολογικές όψεις, όσα έχουν αυτή τη στιγμή και τι επιπτώσεις έχουν πάνω στα ζώδια. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε με τους κρυούς, οι οποίοι κρυοί δεν θα σας πω ότι δεν είναι καλά, καλά είναι εννοείται, αλλά επειδή υπάρχουν κάποιες, σας είπα και πριν, επιπτώσεις στα ζώδια όταν γυρίζουν συγκεκριμένες όψεις, όπως είναι τώρα ο Σκορπιός στη σελήνη, οπότε εδώ προσπαθούν με τον οποιοδήποτε τρόπο μπορούν, ειδικά σήμερα από την καινούργια εβδομάδα, να διευθετήσουν πράγματα τα οποία έχουν στο μυαλό τους, στο κεφάλι τους, αποστολή επίτεδο. Οπότε εδώ ξεκινάνε μία διαδικασία, αν θέλετε, που προσπαθούν να φτιάξουν το οτιδήποτε. Προσπαθούν να δημιουργήσουν διαφορετικά πράγματα και διαφορετικές καταστάσεις μέσα στο επαγγελματικό. Προσπαθούν να φτιάξουν με τον οποιοδήποτε τρόπο μπορούν τα κομμάτια τα οικονομικά, τα οποία τους απασχολούν πάρα πολύ και ειδικά αυτή την εβδομάδα θα τους απασχολήσουν ακόμα περισσότερο. Οπότε, ουσιαστικά, η εβδομάδα για τους κρυούς ξεκινάει με αρκετό τρέξιμο λόγω πολλαπλών, αν θέλετε εδώ, υποχρεώσεων. Πάμε να δούμε το κομμάτι το οικονομικό. Σας είπα ότι θα το τρέξετε πάρα πολύ και είναι η ώρα να το τρέξετε, γιατί από τον Αύγουστο, ότι ξέρετε, οι περισσότερες υπηρεσίες νεκρώνουν λοιπόν κτλ. Οπότε, αν είναι να τρέξετε, κάντε το τώρα όσον αφορά τα οικονομικά. Λοιπόν, και έχετε και άλλες ιδέες πάνω στο κομμάτι των οικονομικών, οπότε εδώ μας συμφέρει να σκέφτεστε σαφώς πολύ παραπάνω και μπορείτε να το κάνετε. Μιλάμε για τους κρυούς, παιδιά, καλημέρα σε όσους μπήκατε. Λοιπόν, πάμε να δούμε το κομμάτι το αισθηματικό. Το αισθηματικό είναι σε μία στάσιμη κατάσταση. Η στάσιμη κατάσταση εδώ τι είναι? Δεν σημαίνει ότι είναι κακή πάντα. Σημαίνει ότι τα πράγματα έχουν όσοι είχαν π.χ. και την προηγούμενη εβδομάδα. Δεν έχει αλλάξει κάτι, να έχει γίνει κάτι το δραστικό, οπότε εδώ παραμένουμε στα ίδια, τουλάχιστον για σήμερα. Οπότε και τα άτομα τα οποία έχετε μία μόνιμη σχέση είναι ακριβώς το ίδιο και τα άτομα τα οποία όμως είσαστε solo, είσαστε μόνοι προς το παρόν, δεν γίνεται κάτι το εξαιρετικό για να μπορούμε να μπούμε είτε σε μία καινούργια σχέση, είτε σε μια καινούργια νέα γνωριμία. Οπότε, ναι, είναι στάσιμα. Πάμε να δούμε σε οτιδήποτε αφορά για τους κρυούς για αύριο τις 16 του μήνα. Ημέρα Τρίτη. Λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν τι αφορά για την αυριανή ημέρα. Εδώ να σας πω ότι είναι λίγο καλύτερα από σήμερα τα πράγματα, γιατί έρχεστε σιγά σιγά όμως εδώ στα πρώην δεδομένα, δηλαδή της εφορίας, εφορίας με ύψιλον, έτσι, των δεδομένων των οποίων ήσασταν πριν. Που σημαίνει τι? Ότι ναι, μεν έχετε στο μυαλό σας το κομμάτι των οικονομικών, το οποίο εννοείται ότι προσπαθείτε με τον οποιοδήποτε τρόπο να φτιαχτεί και αυτό πρέπει να κάνετε ουσιαστικά τώρα, αλλά και υπάρχουν δεδομένα τα οποία γυρίζουν πλέον από τη δική σας τη μεριά. Τι εννοώ με αυτό? Σταματάμε λοιπόν να κάνουμε το οτιδήποτε αφορά το αισθηματικό. Γιατί περιπλέκονται πολύ τα πράγματα, δηλαδή άλλη άποψη έχετε εσείς, άλλα λέει το ετερονίμηση. Είναι μια κατάσταση τέτοια την οποία δεν θα μπορέσετε ουσιαστικά να συνεννοηθείτε ακόμα και αν μπορέσετε να συνομιλήσετε με το ετερονίμηση. Οπότε εδώ θέλουμε να κάνουμε off για αύριο, αυτό θέλω να θυμόσαστε, το κομμάτι το αισθηματικό. Αυτό που πραγματικά επεμβαίνουμε είναι το κομμάτι το οικονομικό. Εκεί προσπαθούμε και κάνουμε ουσιαστικά κινήσεις to the point, έτσι. Όσον αφορά το επαγγελματικό, το τρέχουμε με τον οποιοδήποτε τρόπο μπορούμε, πολύ παραπάνω. Είναι μία
και αυτή και οι επόμενοι κρίσιμες εβδομάδες που αφορούν το κομμάτι το επαγγελματικό. Οπότε, ό,τι κινήσεις έχετε να κάνετε στο επαγγελματικό, κάντε τες και ξεκινήστε ουσιαστικά από σήμερα. Η διάθεση θα είναι λίγο μία έτσι και μία γιουβέτσι, οπότε ουσιαστικά αν κάνετε σωστές κινήσεις πάνω στα επαγγελματικά και οικονομικά και οτιδήποτε τρέχον υπάρχει αυτή τη στιγμή, δεν νομίζω ούτως ή άλλως να σας μείνει χρόνος σκέψεως για κάτι άλλο. Οπότε ουσιαστικά εδώ ασχολούμαστε, αυτό θέλω να θυμάστε, μόνο με αυτά και όχι με το αισθηματικό. Καλώς τη Σόνια μου, καλημέρα αγάπη μου, καλή εβδομάδα επίσης. Εννοείται ότι είναι ωραία η Θεσσαλονίκη και πάρα πολλά φιλιά σε όλους σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να μπούμε στα ταυράκια. Να ξέρετε ότι η εκπομπούλα θα έχουμε ανά 2 με 2,5 μέρες που αλλάζουν οι όψεις, γιατί αυτό είναι το σωστό εδώ και όχι καθημερινές προβλέψεις, γιατί δεν υπάρχουν καθημερινές προβλέψεις. Οπότε, έτσι, να ξέρετε κι εσείς τι κάνετε και το τι όχι. Πάμε λοιπόν να δούμε τους Ταύρους για σήμερα. Λοιπόν, αυτό που θα σας πω είναι ότι είναι λίγο περίεργη η εβδομάδα. Δεν φταίτε εσείς, σίγουρα επηρεάζεστε από τις συγκεκριμένες όψεις, αλλά δεν έχετε κάτι να φοβηθείτε. Δεν υπάρχει δηλαδή κάτι το απτό εδώ. Είναι σκέψεις τις οποίες δημιουργείτε εσείς, σκέψεις για πολλά και για διάφορα. Μπορεί να είναι το επαγγελματικό, μπορεί να είναι το οικονομικό και σίγουρα αυτό που επηρεάζει στην πραγματικότητα είναι το αισθηματικό. Γιατί το αισθηματικό υπάρχει ένα τύπου, πώς να το πω, σκέψεων τις οποίες δεν μπορείτε να διευθετήσετε. Και αυτό είναι το περίεργο εδώ, η περίεργη όψη η οποία δημιουργείται εδώ, η οποία είναι και λίγο περίεργη. Δηλαδή, από τη μία θολώνει το μυαλό μας για κάποιες προηγούμενες σχέσεις και άλλες φορές είμαστε στεναχωρεμένες για κάποιες περασμένες σχέσεις κτλ. Δεν είναι κάτι περίεργο, ακόμα και για τους ανθρώπους που έχετε μία μόνιμη, μία σταθερή σχέση, αν θέλετε εδώ. Εδώ βλέπετε ότι υπάρχουν κάποια σκαμπανεβάσματα. Οπότε για εμένα, και εφόσον ξεκινάει έτσι η εβδομάδα, ασχολούμαστε με το οτιδήποτε άλλο, έτσι, και προχωράμε να δούμε την αυριανή σε λίγο, να δούμε αν αλλάζει κάτι στο αισθηματικό. Πάμε να δούμε το επαγγελματικό και οικονομικό. Είναι οι πρωταρχικές, αν θέλετε, σκέψεις εδώ. Δηλαδή, ο Ταύρος αρχίζει και κινείται στα πλαίσια και του επαγγελματικού, γιατί είναι οι περισσότεροι επαγγελματίες οι Ταύροι. Είναι άκρος επαγγελματίες στο οτιδήποτε και να κάνουν, οπότε δεν έχουν ιδιαίτερο πρόβλημα εδώ, αλλά σίγουρα σκέφτονται και το μετά, έτσι. Το μετά μπορεί να είναι οι διακοπές τους, το μετά μπορεί να είναι το ρεπό τους. Καλώς το Μάνο μου, καλή εβδομάδα αγάπη μου, καλή εβδομάδα με υγεία. Λοιπόν, δροσερή τώρα, ξεδροσερή, μας βλέπω. Τι να κάνουμε ρε Μάνο μου, όσοι μπορείτε να πάτε για μπανάκι να πάτε. Λοιπόν, δροσερά σημεία και πολλά νεράκια. Πολλά. Λοιπόν, αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι πραγματικά κάνετε κινήσεις και κινήστε και οικονομικά. Τα οικονομικά είναι προστατευμένα μέχρι στιγμής και αυτό το κάνετε εσείς και πολύ καλά κάνετε εδώ. Βέβαια, αυτοί που έχουν οικογένειες σίγουρα έχουν κάποια έξοδα σαφώς πολλά παραπάνω, αλλά θα ξέρουν πώς θα κινηθούν προς το τέλος της εβδομάδας. Οπότε, ναι, είναι μια σημαντική εβδομάδα εδώ για τον Ταύρο, έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε για τους φίλους μου τους Ταύρους. Λοιπόν, το τι πρέπει να γίνει για αύριο, έτσι, και το πώς μπορούμε να κινηθούμε κτλ. Εδώ βλέπετε ότι ακόμα επηρεάζεστε από το κομμάτι του Σκορπιού, έτσι. Οπότε εδώ, αν θέλετε να κάνετε τις οποιασδήποτε επαφές, για μένα, ειδικά σε θέματα τα οποία είναι έτσι πιο προσωπικά, δηλαδή είναι ένα ετερονίμηση, είναι μια κοπέλα ή ένας κύριος ο οποίος είναι να συνεντήσετε κτλ. Δεν κάνετε. Καλώς τον Άλεξ μου, καλημέρα αγάπη μου, καλή εβδομάδα. Λοιπόν, δεν κάνετε τέτοιες κινήσεις, αφήνετε ως έχει αυτή την εβδομάδα προς το τέλος της εβδομάδας και από εκεί και πέρα κινούμαστε με τον οποιοδήποτε τρόπο θέλουμε στα αισθηματικά. Αυτό που μπορείτε να κάνετε εδώ και να μην είσαστε δηλαδή τελευταία στιγμή στα αισθηματικά, είναι να έχετε μία αλφα επικοινωνία. Αυτό που κάνουμε εμείς αυτή τη στιγμή, δηλαδή ο ένας επικοινωνεί με τον άλλον και λέμε μία καλή κουβέντα. Σε αυτό το κομμάτι λοιπόν
μπορούμε να κάνουμε πολλά και διάφορα. Εδώ δεν αφήνουμε δηλαδή να περνάει χρόνος ανεκμετάλλευτος, αλλά μέχρι εκεί, έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε το κομμάτι το επαγγελματικό και οικονομικό όσον αφορά τους Σταύρους για αύριο. Εδώ θα σας πω κάτι. Θέλω να είσαστε πολύ συγκεκριμένοι στο τι λέτε και στο τι κάνετε στους επαγγελματικούς χώρους. Είναι μια πολύ περίεργη, αλλά πολύ σημαντική εβδομάδα ταυτόχρονα, οπότε εδώ αν θέλετε κάτι να αλλάξετε ή να διορθώσετε ή να μιλήσετε για οικονομικά θέματα όσον αφορά μέσα στους επαγγελματικούς χώρους, δεν θέλω σε καμία περίπτωση να το κάνετε. Γιατί επεμβαίνει το εγώ που το χρησιμοποιεί ο Σκορπιός και εσείς από αύριο, οπότε αν θέλετε να μιλήσετε ανοιχτά για το οποιοδήποτε θέμα, θα γίνετε σαφώς πολύ πιο επιθετικοί και αυτό δεν το θέλουμε. Εντάξει, οπότε σας λέω πολύ συγκεκριμένα πράγματα να κάνετε και να μην κάνετε. Okay. Λοιπόν, λίγο ψυχραιμία, λίγο καλή έτσι, διάθεση και όλα μια χαρά και να περάσει και η Τρίτη και θα είμαστε κομπλέ. Λοιπόν, πάμε λιγάκι παρακάτω. Πάμε να μπούμε στους δίδυμους. Πάμε λοιπόν να δούμε τα διδυμάκια, το πώς θα πρέπει να κινηθούν για σήμερα και το τι πρέπει να κάνουμε και το τι όχι. Λοιπόν, εδώ θα σας πω ότι κάποια δεδομένα ήταν λίγο περίεργα για τις προηγούμενες μέρες για τους δίδυμους, αλλά βλέπετε εδώ ότι τους έχει πάρει και λίγο από κάτω. Είναι κάποια πράγματα που κάνουν και ξανακάνουν και συγκεκριμένες κινήσεις, καθημερινές δηλαδή, πράγματα της καθημερινότητας, αν θέλετε, που προσπαθούν να βοηθήσουν κόσμο, μπορούν να είναι μαζί, προσπαθούν να είναι με την οικογένειά τους, να κάνουν συγκεκριμένα πράγματα ακόμα και στο κομμάτι το επαγγελματικό και να μην τους βγαίνουν. Αυτό θεωρεί ο δίδυμος αυτή τη στιγμή στο κεφάλι του και δεν είναι κάτι περίεργο. Έχει να κάνει με τις συγκεκριμένες όψεις αυτή τη στιγμή, οπότε δεν σας αφήνει στην ουσία να σκεφτείτε καθαρά. Αυτό είναι που κάνει και αυτό είναι που σας δημιουργεί αυτή την περίεργη διάθεση την οποία έχετε. Δηλαδή, μπορεί να έχετε 1200 δουλειές να κάνετε τώρα από Δευτέρα και να αισθάνεστε ότι δεν σας βγαίνει κάτι σωστό. Δεν φταίτε όμως εσείς, σας το λέω και σας το εξηγώ, έτσι για να μην νομίζετε ότι είναι κάτι περίεργο. Δεν είναι περίεργο, έχει να κάνει με τις συγκεκριμένες όψεις τώρα, αυτή τη στιγμή. Επηρεάζεστε και από τον καρκίνο, επηρεάζεστε και από το Σκορπιό και υπάρχουν και δεδομένα εδώ που γενικά επηρεάζεστε. Οπότε, αν σκεφτείτε το οτιδήποτε, σίγουρα δεν φταίτε, σας το λέω άλλη μια φορά, εσείς. Πάμε να δούμε το κομμάτι το επαγγελματικό και οικονομικό. Εδώ, εφόσον βλέπετε ότι δεν σας βγαίνουν κάποια πράγματα και έχετε ήδη προσπαθήσει και ήδη έχετε κάνει κάποιες κινήσεις και αυτά, σταματήστε να κάνετε το οτιδήποτε. Αφήστε και το επαγγελματικό, τι λες αγάπη μου, φιλάκια μωρό μου να τα χαίρεσαι, να τα χαίρεσαι τα παιδιά. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι βλέπετε ότι κάτι δεν βγαίνει. Αυτό λοιπόν που δεν βγαίνει, δεν θέλω να συνεχίσετε να προσπαθείτε και να ξαναπροσπαθείτε και σήμερα και αύριο. Έτσι, οπότε αφήστε το να τρέξει, ειδικά την Τρίτη, όσο έχει, δηλαδή μηχανικά, πάτε στη δουλειά μηχανικά, κάνετε κάποια πράγματα ουσιαστικά μηχανικά, για να σταματήσετε να σκέφτεστε το οτιδήποτε έχει να κάνει με άσχημα πράγματα. Αυτό σας εξηγώ. Άσχημες καταστάσεις προφανώς. Λοιπόν, όταν δηλαδή, δεν μας βγαίνει κάτι. Αυτό εννοώ, έτσι, όχι κάτι άλλο. Μην σας πάει δηλαδή αλλού το μυαλό. Τώρα, στο κομμάτι των οικονομικών, είναι λογικό και επόμενο να σκέφτεται πολλά από τη στιγμή που έχει κάποια ψηλοθεματάκια στα οικονομικά ο δίδυμος. Δεν είναι ότι δεν του έρχονται λεφτά του δίδυμου, μην τρελαθούμε. Του έρχονται, αλλά το θέμα είναι οι σπατάλες που κάνει. Είτε είναι για πάγια έξοδα κτλ. Που είναι του σπιτιού κτλ. Είτε είναι για προσωπικά του έξοδα, είτε είναι για άλλες ανάγκες που έχουν βγει τώρα. Δηλαδή κάποιες ζημιές, κάποια πράγματα τα οποία θα πρέπει να διαθετήσει. Αυτά μπορεί σιγά σιγά να τα βγάλει και να έχει επιπλέον για τον Αύγουστο. Αλλά σιγά σιγά δεν χρειάζεται να χάνετε την υπομονή σας ή να γίνετε οτιδήποτε άλλο. Αυτό εξηγώ, έτσι. Πάμε να δούμε το κομμάτι το αισθηματικό για την Τρίτη, για το δίδυμο. Τι γίνεται εδώ. Δεν θέλω να ασχοληθείτε γιατί επηρεάζεστε. Είναι συγκεκριμένες όψεις που επηρεάζονται. Οπότε, αν θέλετε να βρεθείτε ή να κάνετε πράγματα και με το ετερονίμηση, δεν μιλάω για τους ανθρώπους που έχετε οικογένεια, εκεί μπορείτε να κινηθείτε όπως θέλετε εσείς. Χωρίς το πολύ μπουρουμπουρου, έτσι. Και γίνεται επιθετική χωρίς να υπάρχει λόγος. Εδώ λοιπόν καλύπτουμε το κομμάτι αυτό με τον εαυτό μας για την Τρίτη, δεν επεμβαίνουμε στα αισθηματικά,
Γιατί μπορεί να γίνουμε επιθετικοί και εμείς και το ετερονίμηση ή τα άτομα τα οποία θέλουμε εμείς να είναι κοντά μας. Οπότε σταματάμε το κομμάτι αυτό, σταματάμε τα ραντεβού για την Τρίτη και οτιδήποτε αφορά για την Τρίτη στα αισθηματικά και ξεκινάμε προς το τέλος της εβδομάδας να το δούμε μαζί αυτό για να ξέρουμε 1000% πότε συνεχίζουμε και πότε όχι. Okay. Οπότε καλύπτουμε το δίδυμο εδώ, ακούστε το τι σας είπα, είναι πάρα πολύ σημαντικό να ξέρουμε 2-3 πράγματα παραπάνω και να ξέρουμε πώς να κινηθούμε. Και μην θεωρείτε ότι αυτή η περίεργη ψυχολογία και όλα αυτά που δεν μας έρχονται αυτή τη στιγμή είναι κάτι το περίεργο. Φυσικά και δεν είναι, έτσι. Λοιπόν, δεν ξέρω για εσάς. Το κορίτσι μου με βλέπει από Θεσσαλονίκη. Τα υπόλοιπα παιδάκια δεν ξέρω από πού με βλέπετε. Ελπίζω να έχετε φτιάξει καφεδάκι. Για εμένα είναι ο δεύτερος από το πρωί και είναι decaf και ευχαριστώ πάρα πολύ για τον καφέ. Και ξέρω ότι με αγαπάτε και με σκέφτεστε και μου παίρνετε και καφεδάκι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, καταρχήν πείτε μου αν πίνετε καφεδάκι, σαν εμένα, και μου κάνετε παρεούλα και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι σημαντικό για εμένα. Καλώς το κοριτσάκι μου το όμορφο. Καλημέρα αγάπη μου, καλή εβδομάδα με υγεία. Λοιπόν, χαλαρώστε γιατί θα μπούμε στον καρκίνο τώρα και για σήμερα και για αύριο. Λοιπόν, φίλοι μου καρκίνοι, η εβδομάδα ξεκινάει λίγο περίεργα γιατί είναι οι όψεις που την προβληματίζουν και θα σας προβληματίζουν και εσάς. Θα δείτε ότι όπως και στο δίδυμο υπάρχουν κάποια τεχνικά, αν θέλετε, προβληματάκια. Θα δείτε ότι και σε εσάς υπάρχει αυτό το περίεργο σκηνικό. Δηλαδή, άλλα πράγματα ήταν να κάνετε, άλλα πράγματα σας βγαίνουν κτλ. Για κάποιους, σε συγκεκριμένες ημερομηνίες, είναι λίγο καλύτερα τα πραγματάκια, αλλά σίγουρα νιώθετε λίγο κάπως. Αυτό το κάπως δεν το δημιουργεί σίγουρα οι συγκεκριμένες, γιατί δεν είναι μία, όψεις οι οποίες υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, πάμε λιγάκι παρακάτω και θα σας πω και κάτι το οποίο είναι σημαντικό. Αν θέλετε να πάρετε τις οποιασδήποτε αποφάσεις, μπορεί να είναι οριστικές, μπορεί να έχετε κάποιες σκέψεις από πριν. Αυτή η όψη δεν είναι από μέρους μας για να μπορείτε να κάνετε τέτοιες σημαντικές κινήσεις. Οπότε, αν είναι λοιπόν να λειτουργήσετε με τον οποιοδήποτε τρόπο, είτε αφορά τα επαγγελματικά που είναι πάρα πολύ σημαντικό, είτε αφορά τα οικονομικά, είτε και τα αισθηματικά, αυτή η εβδομάδα σταματήστε να κάνετε το οτιδήποτε. Ασχοληθείτε με πράγματα τα οποία μπορείτε να διευθετήσετε και όχι αυτά που νομίζετε ότι μπορείτε να διευθετήσετε. Αν κάτι λοιπόν στραβώσει και στο αισθηματικό, και στο επαγγελματικό και στο οικονομικό, σίγουρα δεν φταίτε εσείς, αλλά σταματήστε να παίρνετε την οποιαδήποτε απόφαση. Είναι πολύ συγκεκριμένα αυτά που σας λέω, ειδικά για σήμερα. Θα το δούμε για το αύριο, αλλά σήμερα θέλω να είσαστε άκρως προσεκτικοί. Αγάπη μου, πολλά φιλιά και από μένα. Λοιπόν, και καρδούλες από μένα, γιατί πραγματικά μου κάνετε παρεούλα και σας αγαπάω πάρα πολύ και το ξέρετε και εκτιμώ την παρέα σας πάρα πολύ. Λοιπόν, τι κάνουμε εδώ. Αφήνουμε λοιπόν το κομμάτι όσο έχει να εξελιχθεί εντελώς διαφορετικά και το εντελώς διαφορετικά τι εννοώ. Ότι κάνουμε μηχανικές κινήσεις. Δεν ασχολούμαστε με πολλά, γιατί δεν θέλουμε να μας χαλάσει άλλο η διάθεση που ήδη υπάρχει αυτή τη στιγμή, έτσι. Οπότε, σταματάμε να ασχολούμαστε με το οτιδήποτε, πάμε στα επαγγελματικά. Κάνουμε μηχανικές κινήσεις. Αφορά τα οικονομικά. Δεν κάνουμε απολύτως καμία κίνηση. Θέλουμε να πάρουμε κάποιες αποφάσεις στα αισθηματικά. Δεν κινούμαστε επιθετικά και δεν παίρνουμε οριστικές αποφάσεις και σταματάμε στο κομμάτι αυτό να σκεφτόμαστε πολλά, γιατί θα πάρει διαφορετική τροπή από ό,τι νομίζαμε εμείς. Ελπίζω να γίνομαι κατανοητή. Ό,τι δεν καταλαβαίνετε, έτσι, μου στέλνετε απευθείας ή μιλάμε οπουδήποτε, γιατί όλα τα μέσα αυτή τη στιγμή είναι ανοιχτά. Okay. Λοιπόν, πάμε λιγάκι παρακάτω να δούμε για τους φίλους μου τους καρκίνους για αύριο και για το πώς θα πρέπει να κινηθούμε και τι ακριβώς πρέπει να γίνει. Λοιπόν, ναι,
Όχι δέντρα, δεν είναι μηχανικά τα δέντρα, οπότε όπως καταλαβαίνεις πολλές μηχανικές κινήσεις. Αλλιώς να κλειστούν μέσα στο σπίτι και να μην κάνουν τίποτα. Και αυτό είναι μια ωραία ιδέα, αλλά. Λοιπόν, πάμε να δούμε για την τρίτη, για τους καρκίνους. Αυτό που θα σας πω είναι ότι αλλάζουν εδώ τα δεδομένα και αρχίζετε και παίρνετε τα πάνω σας. Παίρνετε τα πάνω σας, γιατί κάποια από τα αισθηματικά σας αρχίζουν και ανεβαίνουν και αυτό είναι πάρα πολύ καλό για εσάς, που σημαίνει τι για τον καρκίνο. Όταν ανεβαίνουν τα αισθηματικά, δεν εννοώ τα ερωτικά, εννοώ τα αισθηματικά. Λοιπόν, αυτό ναι. Λοιπόν, αρχίζετε και ανεβαίνετε κι εσείς, γιατί ούτως ή άλλως είσαστε συναισθηματικά ζώδια, ούτως ή άλλως λειτουργείτε με διαφορετικά πράγματα από ό,τι λειτουργούν κάποια άλλα ζώδια, οπότε είναι λογικό όταν ανεβαίνει το κομμάτι το αισθηματικό σε εσάς και γίνεται κάτι καλό από εκεί, να ανεβαίνετε κι εσείς. Και αυτό είναι το καλό. Λοιπόν, πάμε να δούμε το κομμάτι των επαγγελματικών και οικονομικών. Εδώ, ναι, αν σταματήσετε να σκέφτεστε το οτιδήποτε σήμερα, παραδείγματος χάρη, και ξεκινάτε από αύριο, από την Τρίτη, να κάνετε επαγγελματικές ιδέες, κινήσεις, αν θέλετε, ή βήματα ή οτιδήποτε αφορά το κομμάτι των επαγγελματικών, εδώ βλέπετε ότι θα έχετε αποτελέσματα. Αυτό όμως μετά από πάρα πολλή σκέψη, σωστή σκέψη, έτσι, σωστά δεδομένα, στο κομμάτι των επαγγελματικών, για να αποδώσουν στην ουσία τα οικονομικά. Εδώ, ναι, από Τρίτη μπορείτε να κάνετε οποιαδήποτε σκέψη θέλετε ή ακόμα και να την εφαρμόσετε. Οπότε εδώ, εφόσον αλλάζουν τα δεδομένα, θα δείτε ότι αλλάζει και η διάθεσή σας αυτόματα. Okay. Οπότε, ναι, εδώ αρχίζουν και φτιάχνουν τα πραγματάκια. Λοιπόν, πάμε να μπούμε στα λιονταράκια μου. Πάμε λοιπόν να μπούμε στα λιονταράκια μου, να δούμε τι συμβαίνει και για σήμερα και για αύριο. Καλημέρα που μπαίνουν τώρα και ξεκινάμε να λέμε για τα λιοντάρια. Λοιπόν, η συγκεκριμένη όψη, μία συγκεκριμένη όψη, η οποία υπάρχει τώρα, αυτή τη στιγμή, υπάρχουν κάποιες δυσκολίες εδώ. Δηλαδή, η εβδομάδα δεν ξεκινάει με ότι καλύτερο υπάρχει για τα λιονταράκια, γιατί έχουν πάρα πολλά πράγματα να κάνουν. Είναι μία full στο τρέξιμο εβδομάδα, έτσι ξεκινάει τουλάχιστον, γιατί θα δούμε αργότερα τι μπορεί να γίνει. Οπότε εδώ υπάρχει αρκετό τρέξιμο. Okay. Τρέξιμο στο επαγγελματικό, τρέξιμο στο οικονομικό για να διευθετήσετε υποθέσεις. Και τρέξιμο γενικά, και γιατί χαμογελάω, γιατί υπάρχει ένα γενικό τρέξιμο στο κομμάτι των αισθηματικών εδώ, για να διευθετήσετε καταστασούλες οι οποίες ήδη έχουν δημιουργηθεί. Μπορεί να είναι μια συνεννοησία, μπορεί να είναι πράγματα τα οποία έχουν υποθεί, μπορεί να είναι πολλά. Οπότε τι κάνουμε εδώ, παιδιά, και επειδή υπάρχουν διάφορες καταστασούλες που θα πρέπει να φτιαχτούν εδώ για σήμερα, δεν θέλω να πειράξετε τίποτα σε οτιδήποτε αφορά το αισθηματικό. Γιατί αν είμαστε ήδη σε μια υπάρχουσα κατάσταση αυτή τη στιγμή, σίγουρα έτσι θα χρειαστεί να επέμβουμε στο μπούρου-μπούρου και αυτό δεν θέλω να γίνει τουλάχιστον για σήμερα. Λοιπόν, πάμε να δούμε το κομμάτι το επαγγελματικό. Εδώ έχει αρκετό τρέξιμο για αρκετά λιονταράκια εδώ, οπότε ουσιαστικά εδώ θέλω να κάνετε οτιδήποτε αφορά τα επαγγελματικά από σήμερα πολύ πιο δυνατά, πιο δραστικά, πιο επεμβατικά αν θέλετε, και το κομμάτι των οικονομικών θα μπορέσετε να το συγκροτήσετε σαφώς πολύ καλύτερα από σήμερα αν ασχοληθείτε με αυτά τα δύο τα σημεία, δηλαδή το επαγγελματικό και το οικονομικό. Λοιπόν, κοιτάμε αυτά, προσπαθούμε να ασχοληθούμε σαφώς πολύ παραπάνω με αυτά και αφήνουμε το αισθηματικό για να δούμε πώς θα κινηθεί αύριο. Αυτό έχει να κάνει και με τους ανθρώπους που έχετε μία μόνιμη σχέση, έχει να κάνει και με τους ανθρώπους που είσαστε solo. Δηλαδή, αν θέλετε να κινηθείτε με τον οποιοδήποτε αισθηματικό ή ερωτικό θέλετε τρόπο με κάποιους ανθρώπους, εδώ δεν θέλω να το κάνετε σίγουρα Δευτέρα. Άλλο πράγμα είναι να στείλουμε ένα μήνυμα ή να πάρουμε ένα τηλέφωνο να πούμε ένα γεια σου, καλημέρα, τι κάνεις κτλ. Και μέχρι εκεί. Και άλλο να κλείνουμε ραντεβού και να λέμε πράγματα τα οποία θα επεκταθούμε σαφώς πολύ περισσότερο με μία συζήτηση. Αυτό δεν το θέλω να το κάνετε, οπότε ξεκινάμε να δούμε για αύριο πώς πρέπει να κινηθούμε για τα λιονταράκια μου.
Δεν μου είπατε αν πίνετε καφεδάκι όμως, πολύ στεναχωριέμαι. Δεν θέλω να πίνω μόνη μου. Επειδή είναι σχετικά νωρίς για φαΐ ακόμα, λογικό είναι να πίνετε ένα καφεδάκι, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, πάμε να πούμε για τα λιονταράκια για αύριο. Αυτό που θα σας πω εδώ είναι ότι οι σκέψεις συνεχίζουν και τρέχουν εδώ. Έχετε αρκετές σκέψεις, αρκετά πράγματα τα οποία θα πρέπει να διευθετήσετε και νομίζετε ότι θα τα διευθετήσετε όλα μέσα σε μία μέρα. Αυτό σαφώς και δεν γίνεται εδώ. Οπότε, αν θέλετε να είσαστε πιο καλά ψυχολογικά και να σταματήσει όλη αυτή η περίεργη, γεια σου μάνα μου, καφεδάκι, σκέψη που θα έχετε για αύριο, για να διευθετηθούν αρκετά ζητήματα εδώ, το καλύτερο που έχετε να κάνετε είναι να ασχοληθείτε με πράγματα τα οποία είναι εφικτά, δηλαδή της καθημερινότητας, παρά να κάνετε άλλες σκέψεις για το τρέχοντα χρόνο. Σας το λέω από τώρα, για να μην ασχολείστε με πράγματα τα οποία δεν είναι εφικτά να γίνουν αυτή τη στιγμή. Σας είπα ότι μπορείτε να τρέξετε το επαγγελματικό και το οικονομικό και σίγουρα μπορείτε να το κάνετε, αλλά αυτό τη Δευτέρα, όχι την Τρίτη. Αφήνετε τα πράγματα όσο έχουν για την Τρίτη και τα κάνετε αρκετά μηχανικά και εσείς εδώ, δεν ασχολείστε με το οικονομικό την Τρίτη και οτιδήποτε αφορά στο κομμάτι το αισθηματικό, για μένα αφήστε το να περάσει, δηλαδή Δευτέρα, Τρίτη, μόνο λίγες κουβεντούλες και πραγματάκια τα οποία αφορούν μόνο τα οικογενειακά. Δεν θέλω πολλά, έτσι, γιατί είναι οι όψεις λίγο περίεργες και δεν θέλω να επέμβουμε στο κομμάτι σου είπα, μου είπες και να γίνουν τέτοιες καταστάσεις, έτσι. Οπότε δεν θέλουμε να μας χαλάσει η διάθεση, θέλουμε να είμαστε μια χαρά, θέλουμε να βγούμε έξω για καφεδάκι, θέλουμε να πάμε για ένα μπάνιο, προλαβαίνουμε να κάνουμε αυτά τα πραγματάκια, κάνουμε δραστηριότητες που αφορούν εμάς και όχι όλους τους υπόλοιπους για να αισθανόμαστε εμείς καλά και είναι προτεραιότητα για εσάς αυτό αυτή τη στιγμή. Αυτό θέλω να θυμάστε. Okay. Λοιπόν, αυτά όσον αφορούν τα φιλαράκια μου, τα λιονταράκια. Και επειδή θα μπούμε στον Παρθένο τώρα και θέλω να πω κάποια πάρα πολύ συγκεκριμένα πράγματα, θέλω αυτοί που είναι Παρθένοι, τα παιδιά δηλαδή που είσαστε Παρθένοι και γυναίκες και άντρες, να με ακούσετε πάρα πολύ προσεκτικά. Αλλά αφορά και τους ανθρώπους που έχετε οροσκόπο Παρθένο, έτσι. Λοιπόν, είναι μια εβδομάδα η οποία δεν ξεκινάει καλά, σας το λέω και το ξέρετε και οι ίδιοι και οι ίδιες αυτή τη στιγμή. Γιατί το λέω? Γιατί ξεκινάει λίγο αρκετά περίεργα. Κάποιοι από εσάς θα έχετε πάρα πολύ τρέξιμο και όταν λέω τρέξιμο το εννοώ. Άλλοι από εσάς σηκώνεστε με κάτι νεύρα τα οποία δεν υπάρχουν. Άλλοι από εσάς μπορεί να τσακωθούν στον έσχατο βαθμό. Είναι πολύ περίεργες οι καταστάσεις οι οποίες γίνονται σήμερα για τους Παρθένους, οπότε σίγουρα δεν φταίτε εσείς. Φταίνε οι όψεις οι οποίες υπάρχουν αυτή τη συγκεκριμένη στιγμή, αλλά αυτό εγώ που μπορώ να σας προτείνω, γιατί υπάρχουν διάφορες δυσκολίες, μπορεί να είναι πιο πολύ είναι στο κομμάτι της επικοινωνίας και με τους ανθρώπους που έχετε να κάνετε. Αυτό είναι το to the point, αυτό είναι το κλου της υπόθεσης εδώ. Οπότε, αν θέλετε κάτι να κάνετε στα επαγγελματικά, αν θέλετε να κάνετε κάτι στα ερωτικά, για μένα σήμερα σαφώς μην το κάνετε. Μπορείτε να ασχοληθείτε με το οικονομικό, μπορείτε να ασχοληθείτε με κάτι άλλο πολύ συγκεκριμένο όπως είναι το οικονομικό, αλλά σίγουρα δεν θέλω να ασχοληθείτε με το οτιδήποτε άλλο, γιατί υπάρχουν οι όψεις οι οποίες είναι πάρα πολύ επιθετικές. Οπότε δεν θέλω να χάσουμε και τα αυγά και τα πασχάλια. Ελπίζω να καταλαβαίνετε το τι σας λέω. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς έχουν... Καταλάβατε πώς πρέπει να κινηθείτε σήμερα, έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε για τους φίλους μου, τους Παρθένους, για αύριο, για την Τρίτη. Οι Παρθένοι εδώ, τα Παρθενάκια για την Τρίτη, κάπως θα αλλάξουν οι όψεις, αλλά θα αλλάξουν αργά, δηλαδή από το απόγευμα και μετά. Οπότε μέχρι και εκείνη τη στιγμή, για αύριο, θα υπάρχει αυτό το τύπου έντασης, το οποίο υπάρχει και σήμερα. Οπότε, για τον οποιοδήποτε λόγο σας μιλήσει κάποιος άσχημα ή επέμβει στα προσωπικά σας ή γίνει το οτιδήποτε, ακόμα και γνωστοί και φίλοι και συνεργάτες κτλ., δεν θέλω να επέμβετε ουσιαστικά σε πράγματα τα οποία δεν θέλω να μας χαλάσουν την ψυχική μας διάθεση. Οπότε, για να γίνει αυτό, πρέπει να είστε ή απαθείς,
εντελώς, σε οτιδήποτε γίνεται, σε καταστάσεις δηλαδή τέτοιες, ή να μην παίρνετε μέρος σε καμία από αυτές τις συζητήσεις που αυτό ουσιαστικά πρέπει να κάνετε. Όσον αφορά το επαγγελματικό υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα να διευθετήσετε αυτή την εβδομάδα, την οποία πρέπει να γίνουν. Από Τρίτη, λοιπόν, ξεκινάμε ουσιαστικά να καλύπτουμε πράγματα και καταστάσεις που αφορούν τα επαγγελματικά και ενίοτε τα οικονομικά. Ό,τι δείτε ότι βγει σε οικονομικό, αυτή την εβδομάδα και την επόμενη εβδομάδα διευθετούμε θέματα οικονομικών και είμαστε και καλά με αυτόν τον τρόπο. Όσον αφορά τα αισθηματικά, επειδή υπάρχει αυτό το τύπου τσακώνομαι και δεν βγάζω άκρη και θέλω να πάρω οριστικές αποφάσεις κτλ., μην το κάνετε την Τρίτη. Αφήστε να δούμε πώς θα κινηθούν οι άλλες 2 ημέρες, τις οποίες θα ξαναμιλήσουμε και πάλι και θα ξέρετε επακριβώς τι θα πρέπει να κάνετε. Οπότε μην παίρνετε οριστικές αποφάσεις σήμερα και αύριο όσον αφορούν τα αισθηματικά. Προσπαθώ να σας βοηθήσω με τον οποιοδήποτε τρόπο μπορώ, έτσι, για να μην γίνουν λάθη τα οποία αργότερα δεν μπορούν να διορθωθούν. Οπότε ελπίζω να με ακούτε σε κάποιο σημείο. Okay. Λοιπόν, αυτά για τους φίλους μου τους Παρθένους. Λοιπόν, θα μπούμε στους ζυγούς, γιατί και εκείνοι είχαν πάρα πολλά, έτσι, αρκετά προβλήματα τα οποία θα έπρεπε να έχουν διευθετήσει και άλλα προβληματάκια τα οποία βγαίνουν από το πουθενά, τα οποία θα πρέπει ουσιαστικά να διευθετηθούν. Λοιπόν, ό,τι αφορά τους φίλους μου τους ζυγούς, γιατί και εδώ είμαστε αρκετοί, παιδιά. Τι λέτε, παιδιά? Έτσι. Λοιπόν, πάμε να μπούμε λοιπόν στους ζυγούλιδες. Ποιοι είσαστε ζυγοί από εδώ, γιατί εγώ είμαι ζυγός με ζυγό, οπότε πρέπει να ακούσω κι εγώ τι λέω αυτή τη στιγμή. Αυτό που θα σας πω είναι ότι είναι λίγο περίεργη, ξεκινάει λίγο περίεργα αυτή η εβδομάδα. Εμείς προσπαθούμε με τον οποιοδήποτε τρόπο μπορούμε από το πρωί να διευθετήσουμε ουσιαστικά, με τον οποιοδήποτε τρόπο μπορούμε, καταστάσεις που αφορούν και τα επαγγελματικά μας και τρέχοντα ζητήματα τα οποία έχουν βγει στην επιφάνεια από το πουθενά. Αν παρατηρήσατε, κάποιοι από τους ζυγούς είχαν αρκετές ζημιές. Μπορεί να είναι σε αυτοκίνητο, μπορεί να είναι π.χ. όπως εγώ με το ίντερνετ, όπως μπορεί να είναι σε επαγγελματικά σημεία. Πολλοί ζυγοί είχαν τέτοια προβλήματα. Θα δείτε όμως ότι είναι μια εβδομάδα η οποία μπορούν να διευθετηθούν πάρα πολλά πράγματα. Και γι' αυτό το λόγο ακριβώς σας εξηγώ ότι υπάρχει ένα σχετικό τρέξιμο, ένα πολύ μεγάλο τρέξιμο σε πολλές υποθέσεις των ζυγών. Μπορεί να είναι και στο κομμάτι των επαγγελματικών, γιατί είναι πολλά πράγματα μαζί, και στο κομμάτι των οικονομικών που ήδη έχουν φτιάξει, οπότε ξεκινάμε να κάνουμε ένα ξεκαθάρισμα, αν θέλετε, τι πληρώνουμε, τι δεν πληρώνουμε, τι μας μένει, τι δεν μας μένει κτλ. Αυτό το κάνουμε από Δευτέρα, ήδη έχει ξεκινήσει από την Κυριακή αργά. Λοιπόν, και το κομμάτι των αισθηματικών, ξέρετε και οι ίδιοι και οι ίδιες ότι το κομμάτι αυτό είναι άκρως ανεβασμένο σε εμάς. Σας το είχα πει εξ αρχής από τα δεδομένα της νέας χρονιάς, ότι το κομμάτι το αισθηματικό και ερωτικό, πιο πολύ το ερωτικό όμως, για τους ζυγούς, έχει φτάσει ψηλά. Το ψηλά το έχουμε ξεπεράσει εμείς. Οπότε, ένας τρόπος να ξεδίνουμε και να φεύγουμε από το κομμάτι της reality, της πραγματικότητας, αν θέλετε, εδώ και να ηρεμούμε, είναι το ερωτικό. Χρησιμοποιεί ο ζυγός το σεξουαλικό, αν θέλετε, για να ξεφεύγει από διάφορα τα οποία σκέφτεται και τους είναι βάσανο τις συγκεκριμένες στιγμές. Είναι ένας τρόπος διαφυγής. Αυτό μπορεί να το χρησιμοποιήσει για την δική του ευχαρίστηση και να σταματήσει να σκέφτεται το οτιδήποτε και να βγουν από αυτές τις καταστάσεις ο ζυγός. Οπότε, αν έχετε έναν ή μία μόνιμη σύντροφο, παιδιά, χρησιμοποιήστε αυτό. Ακόμα λοιπόν και αν δεν έχετε έναν ή μία μόνιμη σύντροφο, ο ζυγός μπορεί να χρησιμοποιήσει, γιατί έχει ανεβασμένο και το κομμάτι του φλερτ. Σίγουρα όμως δεν είναι μία μέρα την οποία μπορεί να το χρησιμοποιήσει, γιατί έχει άπειρα πράγματα να κάνει. Οπότε είναι στη σκέψη του. Αν είναι κάποιος από τους ζυγούς ή τις ζυγίνες, αν θέλετε, δεσμευμένος, δηλαδή είναι μαζί με το ετερονίμηση μέσα στο σπίτι, χρησιμοποιεί αυτόν τον τρόπο. Έχει μία μόνιμη σχέση, είναι εκτός σπιτιού κτλ. Μην το προσπαθήσετε αν δεν είναι κοντά. Σας το λέω ξεκάθαρα για να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε και το τι όχι. Οπότε
κάνουμε αυτό. Είναι ένας τρόπος διαφυγής, ακούστε με λίγο προσεκτικά, του ζυγού, ο οποίος προσπαθεί και τον κάνει με τον οποιοδήποτε τρόπο μπορεί. Και πολύ καλά κάνει εδώ, έτσι, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό η ψυχική μας υγεία εδώ. Και για να μην σκοτώσουμε κανέναν. Σε εισαγωγικά. Λοιπόν, πάμε να δούμε για τους ζυγούς, για αύριο Τρίτη, τι μπορούμε να κάνουμε και το πώς μπορούμε να κινηθούμε. Γιατί και ο ζυγός, όπως καταλαβαίνετε, από τη στιγμή που του έρχονται όλα ανάποδα, αρχίζει και αφηνιάζει και σου λέει τι γίνεται εδώ. Δεν μπορούν σε μένα να έρχονται μόνο στραβά. Όχι, εννοείται και πως όχι, δεν έρχονται μόνο σε εμάς στραβά. Έτσι, σίγουρα είναι και σε άλλους, αλλά εμείς έχουμε τη λύση να προσπαθήσουμε να τα φτιάξουμε. Κάποιοι άλλοι δεν την έχουν. Οπότε, καταλάβετε το τι σας λέω, έτσι, μπείτε στο κλου της υπόθεσης το τι σας λέω. Λοιπόν, μπορεί να έχουμε ένα μεν τρέξιμο, μπορεί να μας φεύγει η ψυχή σε κάποια πράγματα, αλλά σίγουρα βρίσκουμε τον τρόπο και τις λύσεις. Είναι πάρα πολύ σημαντική αυτή η εβδομάδα. Λοιπόν, αυτό που θα σας πω για αύριο, εδώ, είναι τι. Θα πρέπει ουσιαστικά να ασχοληθούμε σαφώς πολύ περισσότερο, λόγω των συγκεκριμένων όψεων, με τα οικονομικά. Ξεκινάμε αυτή την πορεία για να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε και το τι όχι, γιατί το μυαλό μας είναι κόβει, και από τη στιγμή που κόβει, και το ξέρετε και οι ίδιοι και οι ίδιες, μπορούμε να φτιάξουμε καταστάσεις που αφορούν τα οικονομικά. Οπότε τρέχουμε αυτό, τρέχουμε το κομμάτι των επαγγελματικών, που σαφώς είναι προτεραιότητα για τους ζυγούς και δεν το συζητάμε εδώ, και αν μας μείνει χρόνος, ασχολούμαστε με το αισθηματικό. Σας εξηγώ με τι προτεραιότητα πρέπει να βάλουμε τα πράγματα, τα θέματα, αν θέλετε, έτσι, και το πώς πρέπει να κινηθούμε. Φτιάχνουμε όλα τα υπόλοιπα και στο ενδιάμεσο μπαίνει σπίνα το αισθηματικό ή το ερωτικό. Εντάξει, είναι δύο διαφορετικά πράγματα το αισθηματικό από το ερωτικό και γι' αυτό και τα διαχωρίζουμε. Okay. Ένα κρεβάτι, έτσι, το σεξ, εν πάση περιπτώσει, για να καταλαβαίνόμαστε, μια σεξουαλική επαφή μπορεί να την έχουμε με τον οποιοδήποτε ή με την οποιοδήποτε, ό,τι ώρα θέλει ο ζυγός. Μπορεί να το κάνει αυτό. Δεν είναι το θέμα του ζυγού αυτό. Το θέμα είναι να υπάρχει κάτι το οποίο να τον εντρικάρει, να υπάρχει αίσθημα, να υπάρχει κάτι το οποίο του δίνει το κίνητρο να συνεχίσει σε μία σχέση. Γι' αυτό τα διαχωρίζουμε αυτά. Okay. Άλλο λοιπόν το σεξ, που μπορεί να το κάνει οποιοδήποτε, ό,τι ώρα θέλει, με οποιοδήποτε ή οποιαδήποτε θέλει, και άλλο το αισθηματικό. Okay. Οπότε αυτό, αν μας μείνει χρόνος αύριο, την Τρίτη, το χρησιμοποιούμε κατά πώς θέλει ο καθένας ή κάθε μία από εμάς. Ελπίζω να γίνομαι κατανοητή. Τρέχουμε με τον οποιοδήποτε τρόπο μπορούμε το οικονομικό πρώτον, δεύτερο το επαγγελματικό και ύστερα κάνουμε πράγματα τα οποία αφορούν εμάς. Okay. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να πάρουμε μία ανασούλα, γιατί το έχουμε τρέξει πάρα πολύ, δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει. Αλλά και εγώ δεν θέλω να σας κουράζω, θέλω να φεύγει ήπια ο χρόνος τον οποίο έχουμε, γιατί και εγώ εδώ πραγματικά το ευχαριστιέμαι, παιδιά, που είσαστε εδώ παρεούλα και λέμε τα πάντα όλα και μου αρέσει πάρα πολύ. Και βλέπετε ότι έχουμε διάφορα εμπόδια, αλλά δεν πτωούμαστε. Βλέπετε ότι βρίσκω πάντα τον τρόπο και βγαίνουμε σε εκπομπή. Ό,τι και να κάνουμε. Λοιπόν, θα πάρουμε μία ανάσα, πίνουμε καφεδάκι. Λοιπόν, και θα μπούμε. Σωστός ο Μάνος. Νομίζω ότι αυτή ήταν η πιο γρήγορη εκπομπή που έχουμε βγάλει μέχρι στιγμής. Μεγάλα λόγια δεν λέω, βέβαια, γιατί μπορεί να έχουμε και γρηγορότερες, που δεν το θέλω, γιατί θέλω να έχω αυτή τη διαδραστικότητα, την επικοινωνία μαζί σας. Λοιπόν, για όσους μπήκατε τώρα, να σας πω ότι λέμε αστρολογικές προβλέψεις. Για όσους δεν με ξέρετε, είμαι η Ανθή, αν και τώρα μετά από τόσο καιρό πιστεύω να με ξέρετε. Λοιπόν, όχι πια. Εγώ να λαχανιάσω, μωρέ Μάνο. Εγώ τι να πω. Λοιπόν, και θα μπούμε στους Σκορπιούς. Λοιπόν, φίλοι μου Σκορπιοί, και εδώ πραγματικά είσαστε πάρα πολλοί και χαίρομαι γι' αυτό. Οι περισσότεροι από τους φίλους και τους δικούς μου ανθρώπους ουσιαστικά είναι Σκορπιοί και σας αγαπάω και πάρα πολύ. Δεν νοείται να υπάρχει ζυγός άνευ Σκορπιού. Είναι, τι να το πω, είναι η προτεραιότητα εδώ.
Και αν δεν υπάρχει, σίγουρα θα υπάρχει μέσα στη ζωή μας. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην συναντηθούν ποτέ ζυγός με σκορπιό. Είναι αλληλένδετα. Λοιπόν, πάμε να μπούμε λοιπόν στους σκορπιούς. Καλησπέρα στα παιδάκια που μπαίνουν τώρα σιγά σιγά. Έχουμε ξεκινήσει και λέμε για ποιο λόγο. Τα περιμένει να τα δούμε μαζί, μάνο μου. Κοντά είμαστε. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι γίνεται με τους σκορπιούς για σήμερα και αύριο και πώς θα πρέπει να κινηθούμε. Αυτό που θα σας πω είναι ότι μπορεί να υπάρχουν λίγα, πολύ λίγα θεματάκια και αυτά όσα αφορούν το κομμάτι της κινητικότητας σήμερα. Δηλαδή μπορεί να υπάρχει κίνηση στους δρόμους, μπορεί το ένα το άλλο, τα οποία ενοχλούν σε υπερβολικό βαθμό, ακόμα και η ζέστη, η υπερβολική ζέστη, τον Σκορπιό, οπότε ουσιαστικά εδώ σας λέω 2-3 πραγματάκια τα οποία πραγματικά ενοχλούνται εδώ. Υπάρχουν κάποια θέματα τα οποία ουσιαστικά επειδή είναι νέα εβδομάδα και καλή εβδομάδα σε όλους τους παιδάκια, θα μπορέσετε να διευθετήσετε από το μεσημέρι και μετά όπως είμαστε τώρα αυτή τη στιγμή. Δηλαδή ήδη θα βλέπετε ότι αλλάζουν κάποια δεδομένα, η αγανάκτηση αρχίζει έτσι και πάβει λιγάκι, κάποια δεδομένα τα οποία είχαν αρκετό τρέξιμο όπως είναι το επαγγελματικό, αρχίζουν και γίνονται λίγο καλύτερα από το μεσημέρι και μετά. Οπότε ουσιαστικά εδώ για σήμερα Δευτέρα δεν έχετε κάτι να φοβηθείτε. Παρόλο που υπάρχουν πολλά πράγματα τα οποία θα πρέπει να διευθετηθούν αυτή την εβδομάδα τουλάχιστον, εσείς δεν θα πρέπει να φοβόσαστε εδώ, γιατί υπάρχει τρόπος και όχι κόπος για τους Σκορπιούς και το ξέρουν πάρα πολύ καλά, ότι μπορούν να διευθετήσουν την οποιαδήποτε κατάσταση τους βγει, έτσι, με τον δικό τους τρόπο και αυτό το ξέρουν πάρα πολύ καλά οι Σκορπιοί και μια χαρά διαχειρίζονται όλα τα θέματά τους. Οπότε δεν σας φοβάμαι. Όσον αφορά το οικονομικό, δεν θέλω σε καμία περίπτωση να ασχοληθείτε με κομμάτια που αφορούν τα οικονομικά. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί επειδή είσαστε πάνω αυτή τη στιγμή εσείς, δίνετε ένα τόνο επιθετικότητας σε οτιδήποτε αφορά τα οικονομικά, δηλαδή τον τρόπο τον οποίο κινείστε εσείς και σε άλλους. Μπορεί να είναι οικογενειακά άτομα, μπορεί να είναι το ετερονίμηση, μπορεί να δίνετε τρόπους και συμβουλές σε αυτά τα άτομα ή ακόμα και μέσα στους επαγγελματικούς σας χώρους. Δεν θέλω λοιπόν να επέμβετε εσείς, τουλάχιστον για σήμερα, σε αυτό, γιατί είσαστε λίγο πιο επιθετικοί από ό,τι συνήθως. Οπότε σταματάμε να κάνουμε αυτό. Όσον αφορά το υπόλοιπο κομμάτι των οικονομικών, εσείς μια χαρά διαχειρίζεστε τα δικά σας τα οικονομικά. Καλώς την αγάπη μου. Τι λες, μωρό μου? Ναι, γιατί οι όψεις, Ραφαέλα μου, κρατάνε 2 με 2,5 μέρες. Οπότε είναι λογικότατο αυτό. Τώρα γιατί λέμε ζώδια μετά από 2 μέρες. Γιατί αλλάζουν οι όψεις. Άλλες όψεις, μπορεί να κρατήσουν και σαφώς πολύ παραπάνω. Οπότε δεν είναι κάτι περίεργο. Είναι η ίδια ακριβώς όψη και γι' αυτό το έζησες. Λοιπόν, έχει να κάνει και με τις ημερομηνίες στις οποίες είσαστε. Και καλή εβδομάδα, αγάπη. Λοιπόν, όσον αφορά λοιπόν το κομμάτι των οικονομικών, αυτό που θέλω να σας πω ότι εσείς μια χαρά είσαστε στο κομμάτι των οικονομικών από τη στιγμή που διευθετείτε μόνοι σας τα θέματά σας. Έως εκεί για σήμερα. Δεν θέλω να ξανοιχτείτε. Δεν θέλω, αγάπη μου γλυκιά, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Δηλαδή, παιδιά, δεν ξέρετε πόσο πολύ έτσι μου φτιάχνετε τη διάθεση με τα καλά σας λόγια, ειλικρινά. Και καρδούλες και για σένα, αγάπη μου. Λοιπόν, τι θέλω να πω εδώ. Για το κομμάτι το αισθηματικό, θα δείτε ότι αυτή την εβδομάδα μπορεί να έχετε πάρα πολλά θέματα να διευθετήσετε, αλλά σαφώς για κάποιους συγκεκριμένους λόγους που αφορούν τις όψεις αυτές, δεν ξεχνάτε σε καμία περίπτωση το ετερονίμηση. Και αυτό είναι υπέρ σας. Αυτό αφορά όμως όλους τους Σκορπιούς αυτή τη στιγμή, γιατί ακόμα και να μην είναι σε μία σχέση, σκέφτονται τις σχέσεις τις οποίες είχαν πριν καιρό. Κάνουν έναν απολογισμό και βγάζουν οριστικές αποφάσεις αν πρέπει και το τι πρέπει να κάνετε. Αυτή η εβδομάδα λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, είναι άκρο σημαντική για αρκετούς, για να μην σας πω ότι ένα πολύ μεγάλο ποσοστό παίρνει σημαντικές αποφάσεις αυτή την εβδομάδα. Οπότε, θέλω να δω και τι θα γίνει για αύριο, θα το δούμε μαζί τώρα. Λοιπόν, και ελπίζω πραγματικά να καταλαβαίνετε το τι σας λέω, γιατί για μένα τουλάχιστον, δεν ξέρω πώς ακούγονται σε εσάς, αλλά είναι άκρο σημαντικά να ξέρουμε 5-10 πράγματα, έτσι.
Τώρα, αν θα με ακούσετε και θα ακούσετε τις συμβουλές μου, αυτό είναι στη δική σας δικαιοδοσία, στη δική σας γνώμη και άποψη, αλλά εγώ με όλη μου την καλή διάθεση και προπάντως θετική ενέργεια και αγάπη μεγάλη και εκτίμηση για εσάς, κάνω ό,τι μπορώ για να πηγαίνουμε ακόμα πιο μπροστά, να έχουμε υγεία, και αυτό είναι προτεραιότητα, και να είμαστε καλά. Αυτό θέλω, να περνάμε και να είμαστε καλά. Τίποτα άλλο. Okay. Πάμε λοιπόν να δούμε για τους φίλους μου τους Σκορπιούς για αύριο Τρίτη. Αυτό που θα σας πω είναι ότι αλλάζουν τα δεδομένα και είναι για καλό αυτή τη φορά. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί όλοι οι προβληματισμοί λόγω Δευτέρας, λόγω κοινών καταστάσεων κτλ. Αλλάζουν. Έρχεστε στα ίσα σας. Πράγματα τα οποία ήταν λίγο στραβά αρχίζουν και στρώνουν, ισιώνουν. Γιατί θα δείτε ότι οι όψεις ουσιαστικά αλλάζουν και έρχονται από τη δική σας τη μεριά. Που σημαίνει ότι οι καταστάσεις διορθώνονται σιγά σιγά. Πράγματα τα οποία αφορούσαν εσάς ακόμα και στο κομμάτι των αισθηματικών, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, όσο περίεργο και αν ακούγεται για τους Σκορπιούς. Εσύ χτες, Μάνο, που λέω υφής. Είναι πάρα πολύ σημαντικά κάποια πράγματα για τους Σκορπιούς, γιατί έτσι αισθάνονται δυνατοί. Είναι, πώς να το πω, είναι σαν κάτι να τους λείπει όταν λείπει το κομμάτι το αισθηματικό ή ακόμα και το ερωτικό, γιατί δεν τα ξεχωρίζουν αυτά, όπως κάνει ο ζυγός, έτσι, το έχουν για ένα. Οπότε, ναι, εδώ είναι πάρα πολύ σημαντική εβδομάδα, γιατί κάνετε και βήματα τα οποία αφορούν για το υπόλοιπο της ζωής σας. Τι μπορεί να είναι αυτό? Οι οριστικές καταστάσεις που λέγαμε για τη Δευτέρα ισχύουν για την Τρίτη, αλλά από την καλή άποψη. Δηλαδή, θα πρέπει να το συνηθίζεις, ρε Σιμάνο. Είσαι άντρας. Πρέπει να λες ναι, ναι, ναι. Πότε θα το συνηθίσεις? Λοιπόν, οπότε εδώ είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό που γίνεται και με το ετερονίμηση των Σκορπιών και με τα άτομα τα οποία είναι σαφώς πολύ πιο κοντά σας. Τα άτομα δηλαδή τα οποία έχετε μία αλφα σχέση ή κάτι το οποίο είναι να γίνει τώρα, να το εμπεδώσετε και να δώσετε τα μέγιστα σε αυτούς τους ανθρώπους. Έτσι. Και από μένα, 1000 μπράβο, και μπορείτε να το κάνετε άνετα από την Τρίτη και μετά. Γιατί επεμβαίνετε σαφώς πολύ περισσότερο στο κομμάτι των αισθηματικών. Έτσι. Και πραγματικά πιστέψτε με ότι είναι σημαντικό. Δηλαδή, σχέσεις οι οποίες θα δημιουργηθούν από αύριο θα ξεκινήσουν. Οι σχέσεις οι οποίες οριστικοποιούνται μέσα σε αυτή την εβδομάδα. Οι σχέσεις τις οποίες οριστικοποιείται, γιατί σας λέω ότι είναι για καλό, δεν είναι δηλαδή για χωρισμούς κτλ., οι οποίες μπορούν να γίνουν σήμερα για τους Σκορπιούς, είναι καλές. Οπότε προσπαθήστε με τον τρόπο τον οποίο προσπαθείτε και πολύ καλά κάνετε. Λοιπόν, τι λες, μωρέ Μάνο, μη με αποσυντονίζεις. Δεν βλέπω, σου λέω, πρέπει να ανεβάσεις το μήνυμα πιο πάνω. Λοιπόν, όσον αφορά τα επαγγελματικά και οικονομικά για την Τρίτη, βλέπετε ότι έχετε έναν τρόπο στο κομμάτι της επικοινωνίας και της διαπραγμάτευσης εδώ, που μπορείτε να αναθεωρήσετε, αν θέλετε, η σωστή λέξη εδώ, πράγματα και καταστάσεις που αφορούν τα επαγγελματικά. Και θα δείτε ότι σε αυτό το κομμάτι αρχίζει και ανεβαίνει και το επαγγελματικό και το οικονομικό. Οπότε, ό,τι κινήσεις θέλετε να κάνετε, ακόμα και αλλαγές στο κομμάτι που αφορούν τα επαγγελματικά και των οικονομικών, μπορείτε να τις κάνετε από αύριο. Και εγώ σας εύχομαι, εννοείται, καλή τύχη. Λοιπόν, πάμε να πούμε παρακάτω. Τι λες? Μανώ. Μαζόξ. Δεν μπορώ να πω πολλά, είναι ακόμα πρωί. Υποτίθεται πρωί, τέλος πάντων. Λοιπόν, πάμε να μπούμε στους φίλους μου τους τοξότες. Ποιοι είναι τοξότες από εδώ, παιδιά? Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά, να πάρω κι εγώ μία ανάσα εδώ. Πώς να το πω τώρα, ναι, μεν εγώ να πω καλή εβδομάδα για τους τοξότες, αλλά εγώ θα σας πω ότι έχουν πάρα πολύ τρέξιμο. Το τρέξιμο μπορεί να είναι και θετικό και αρνητικό, αναλόγως με το τι έχει να κάνει ο καθένας και η κάθε μία από εσάς. Μπορεί να είναι δημιουργικό από την άποψη στο κομμάτι το εργασιακό, το επαγγελματικό, αν θέλετε, αλλά σίγουρα είναι και σαφώς πάρα πολύ κουραστικό. Γιατί υπάρχουν πολλές διαδρομές, πολλές μετακινήσεις, ακόμα και αν είναι για καλό, υπάρχει μια σχετική ταλαιπωρία, μια κούραση σε οτιδήποτε αφορά τους τοξότες για σήμερα, για Δευτέρα.
Οπότε, λογικό και επόμενο, έτσι κάποια στιγμή να κουράζεστε και εσείς από τα πολλά πράγματα τα οποία έχετε να κάνετε και να διευθετήσετε και της καθημερινότητας και των πραγμάτων που έχετε επομιστεί εσείς οι ίδιοι. Θα πιω ένα καφεδάκι, ρε Σιμάνο, γιατί δηλαδή αρχίζουν και μου τελειώνουν τα καύσιμα εδώ. Έχετε κάτι κεράσματα να κάνετε, να το έχουμε υπόψη μας για Σαββατοκύριακο, να ξέρετε. Ευγενία, ακούς! Πρώτα ο Θεός να είμαστε καλά. Λοιπόν, και να ξέρετε, μάλλον θα σας πω στην άλλη εκπομπή μας, μπορεί και τους περισσότερους από εσάς, επειδή λόγω θα μετακινούμε αυτές τις εβδομάδες, πρώτα ο Θεός, να είμαι λίγο καλύτερα, θα μπορέσω να βλέπω και πολλούς από εσάς και από κοντά. Οπότε προετοιμαστείτε ψυχολογικά. Γιατί αυτό που βλέπετε στην οθόνη, έτσι, είναι και live, οπότε δεν έχω κάτι να κρύψουμε. Θα σας δω και από κοντά, να πιούμε και ένα καφεδάκι και να γνωριστούμε έτσι όπως πρέπει να γνωριστούμε. Okay. Λοιπόν, και σιγά σιγά και θα ξέρετε και πότε και πού θα είμαι και τα πάντα όλα. Λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν για τους τεξόδες μου. Υπάρχει ένα σχετικό τρέξιμο, μπορούμε να το διευθετήσετε, αλλά υπάρχει και αρκετή κούραση. Στο κομμάτι το αισθηματικό, τι δεν θέλω να κάνετε. Δεν θέλω σε καμία περίπτωση για σήμερα Δευτέρα να κάνετε συναντήσεις και επαφές με άτομα τα οποία μπορεί να έχετε μια περίεργη διένεξη. Δηλαδή, μπορεί να είναι άτομα τα οποία έχετε χωρίσει πρόσφατα, μπορεί να είσαστε στη διαδικασία να επανασυνδεθείτε, μπορεί να έχετε απλά ένα μπουρουμπουρου ή να είναι νέες καινούριες σχέσεις. Λοιπόν, δεν θέλω να κάνετε τίποτα από αυτά σήμερα, δεν θέλω να ασχοληθείτε σχεδόν καθόλου, εκτός και αν είναι το μόνιμο τέρι σας. Εκεί κάντε ό,τι θέλετε. Και αυτό από τις απογευματινές ώρες και μετά. Δεν θέλω να επενδύσετε εκεί, γιατί δεν θέλω να υπάρχει γκρίνια, μουρμούρα και ασυνεννοησία. Σας το λέω ξεκάθαρα τι πρέπει να γίνει και το τι όχι. Οπότε, δίνουμε τα μέγιστα σε οτιδήποτε έχουμε να κάνουμε για τη σημερινή ημέρα και αφήνουμε το άλλο το κομμάτι των αισθηματικών να τρέχει έτσι από το απόγευμα και μετά και αν χρειαστεί και αυτό. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να δούμε για τους φίλους μου, τους τοξότες, για αύριο το πώς θα πρέπει να κινηθεί. Τι κόπηκε. Τι κόπηκε. Τι εννοείς κόπηκε, Ευγενία μου. Παιδιά, τι κόπηκε η εκπομπή. Αν δεν με βλέπετε, πείτε μου τι γίνεται, γιατί εγώ δεν έχω εικόνα αυτή τη στιγμή, ενώ δεν ξέρω τι ακριβώς μπορεί να γίνεται. Οκ. Τι κόπηκε. Τι κόπηκε, Ευγενία. Έφαγα και στάχτη. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Ναι, ρε παιδιά, Ευγενία, έχεις πρόβλημα, παιδί μου, με το ίντερνετ και εσύ. Μήπως μπήκανε διαφημίσεις. Όχι, παιδιά. Μπορεί να μπαίνουν διαφημίσεις, είναι η ροή των διαφημίσεων, έτσι και να νομίζετε ότι έχει κοπεί. Αν είναι και κοπεί, ή θα παγώσει η εικόνα, ή θα μαυρίσει η οθόνη, ή κάτι θα γίνει. Οπότε συνεχίσουμε κανονικά. Ό,τι μου πείτε κάνω. Λοιπόν, συνεχίζουμε κανονικά με τους τοξότες για αύριο. Εδώ να σας πω ότι έχουμε κάποια πραγματάκια τα οποία θα πρέπει να διευθετήσουμε και αυτό έχει να κάνει με την ψυχολογία του τοξότη εδώ. Γιατί υπάρχουν πράγματα τα οποία θα σας απασχολήσουν και αυτό έχουν να κάνουν με τις δικές σας προσωπικές σκέψεις. Δηλαδή, μπορεί να σκεφτείτε κάποιες σχέσεις τις οποίες είχατε, μπορεί να σκεφτείτε την πορεία της ζωής σας, μπορεί να σκεφτείτε το πώς θα πρέπει να κινηθείτε στα επαγγελματικά, οικονομικά κτλ. Το πώς θα κινηθείτε αργότερα με κάποια συγκεκριμένα άτομα. Όλες αυτές οι σκέψεις από αύριο θα είναι στο μυαλό σας. Για να αποφύγετε, αν θέλετε, σαν tip της ημέρας, αυτό το κομμάτι για αύριο, ασχοληθείτε με πράγματα τα οποία κάνετε καθημερινά, δηλαδή τις δραστηριότητές σας, ακόμα και αν είναι μηχανικές. Για τα άτομα τα οποία είσαστε τοξότες και έχετε φύγει εκτός, δεν σας πιάνει εσάς, γιατί ασχολείστε με πράγματα της καθημερινότητας, πράγματα που σας αρέσει να κάνετε
π.χ. είναι ένα hiking, μια πεζοπορία, μπάνια κτλ. Να βγείτε έξω να διασκεδάσετε κτλ. Αυτά για τους ανθρώπους οι οποίοι είναι εκτός. Για τους ανθρώπους όμως που παραμένετε ακόμα εδώ, είναι πολλές οι σκέψεις. Αυτό εννοώ, οπότε για να φύγουν όλες αυτές οι αρνητικές περίπου σκέψεις, κάντε δραστηριότητες που αφορούν την ημέρα. Μπορεί λοιπόν να είναι... Λοιπόν, κάνουμε λοιπόν πράγματα τα οποία ανήκουν στην καθημερινότητα και είναι ένας τρόπος ο οποίος αποφεύγουμε και άλλες καταστάσεις να μην σκεφτόμαστε πολλά. Αυτό εννοώ. Όσον αφορά τα αισθηματικά, δεν θέλω επίσης να ασχοληθείτε. Είναι οι όψεις περίεργες και δεν θέλω να επέμβετε σε αυτό το κομμάτι, γιατί αν επέμβετε και συνεχίζετε τις σκέψεις τις οποίες έχετε και σήμερα και την Τρίτη, θα είναι λίγο διαφορετικά τα πράγματα. Δηλαδή, μπορεί να πάρετε λάθος οριστικές αποφάσεις και αυτό μπορεί να σας κοστίσει. Οπότε, εγώ θέλω να κάνετε off από το αισθηματικό, αν δεν είσαστε σε μία μόνιμη σχέση μέσα, δηλαδή ζωής, να έχετε παιδιά, οικογένεια κτλ. Σταματήστε να το κάνετε αυτό και από εκεί και πέρα βλέπουμε και κάνουμε τις επόμενες ημέρες πώς ακριβώς μπορούμε να κινηθούμε. Αυτά αφορούν τους τοξότες. Θέλω να κινηθούμε με εντελώς διαφορετικό τρόπο. Λοιπόν, όσον αφορά τα οικονομικά και επαγγελματικά, κάντε τη διαδικασία την οποία κάνετε κανονικότατα από τη Δευτέρα και θα δείτε εδώ ότι μπορούν κάποια πράγματα να μην σας βγαίνουν για την Τρίτη, αλλά δεν χρειάζεται να προσπαθήσετε περισσότερο. Δηλαδή, κάποιες κινήσεις μπορείτε από εδώ και στο εξής να τις κάνετε μηχανικές την Τρίτη. Ελπίζω να γίνομαι κατανοητή. Κάποια πράγματα τα οποία είχατε υπολογίσει λάθος στα οικονομικά, δεν θέλω επίσης να επέμβετε, ώστε να δούμε τις υπόλοιπες ημέρες, από Τετάρτη και μετά, πώς μπορείτε ουσιαστικά να κινηθείτε και στα επαγγελματικά και στα οικονομικά, ακόμα και στα συναισθηματικά. Οπότε κάνουμε ένα off, μία παύση, ένα pause αν θέλετε, και συνεχίζουμε αργότερα. Ελπίζω να γίνομαι κατανοητή. Ό,τι δεν καταλαβαίνετε, με ρωτάτε απευθείας. Λοιπόν, πάμε να μπούμε παρακάτω και θα μπούμε στα φιλαράκια μου τα εγωκεράκια, που επίσης εδώ είσαστε πολλοί. Παιδιά, πραγματικά με εντυπωσιάζουν πόσο πολλοί εγωκεροί υπάρχετε εδώ. Οι περισσότεροι σαφώς είσαστε στο κομμάτι το εργασιακό αυτή τη στιγμή. Είναι πάρα πολύ νωρίς για τους εγωκερούς, αλλά και υπάρχουν και εγωκεροί οι οποίοι παραμένουν στο σπίτι. Τι γίνεται εδώ? Ναι, μεν, έχετε όλη την καλή διάθεση από το πρωί να ξεκινήσει καλά η εβδομάδα, αλλά σε κάποιους από εσάς ξεκινάει λίγο περίεργα. Δηλαδή, άλλα θέλατε να κάνετε και άλλα σας βγαίνουν. Αυτό έχει να κάνει και με τις διαδρομές σας και με τις μετακινήσεις σας και με κάποια πράγματα τα οποία αφορούν τα επαγγελματικά και οικονομικά. Αυτό που δεν θέλω να κάνετε είναι σίγουρα να σας πάρει από κάτω όταν κάτι δεν μας πάει καλά. Το όταν κάτι δεν μας πάει καλά δεν μας νοιάζει κιόλας. Γιατί αν κάτσουμε σε αυτή τη διαδικασία και σκεφτόμαστε τι έτυχε σε μένα, δεν το ήθελα έτσι, το ένα, το άλλο, στην ουσία δημιουργούμε πρόβλημα στον ίδιο μας τον εαυτό. Και δεν το θέλουμε αυτό, γιατί επηρεαζόμαστε, οι εγωκεροί επηρεάζονται πάρα πολύ ψυχολογικά. Οπότε μην το κάνετε στον εαυτό σας αυτό, γιατί δεν υπάρχει κανένας απολύτως λόγος. Αν αρκεστούμε στο κομμάτι το αισθηματικό, που βλέπετε ότι αρχίζει και ανεβαίνει κατά περίεργο τρόπο, και αυτό το κάνουν οι όψεις εδώ, αρκεστείτε σε αυτό, να αισθάνεστε καλά μέσα σας, να αισθάνεστε επιθυμητοί, να ξέρετε τι σας γίνεται με τα αισθηματικά και θα δείτε ότι σιγά σιγά αλλάζουν τα δεδομένα. Οπότε μην τρελαίνεστε ούτε για τα επαγγελματικά, ούτε για τα οικονομικά. Και θα σας πω εγώ πότε μπορούμε από εδώ και στο εξής να αλλάξουμε καταστάσεις και στους δύο αυτούς τομείς. Λοιπόν, αυτά σας τα λέω για να μην σας παίρνει τσάμπα από κάτω. Δηλαδή, εμείς τι να πούμε που μας έχουν έρθει όλα τούμπαρ, παιδιά. Τι λες? Σικιά. Σώπαρε. Μια χαρά. Ελπίζω να πίνεις καφέ, Ευγενία, Και δεν έχουν γίνει και τα σίκα ακόμα τον Αύγουστο. Δικιά μας είναι η Σικιά, Ευγενία, να μαζέψει και κάνα σίκο τον άλλο μήνα να τρώμε, να τερλικώνουμε. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να μπούμε στα εγωκεράκια σε οτιδήποτε αφορά για αύριο, να ξέρετε πώς θα κινηθείτε. Λοιπόν, τι κάνουμε εδώ?
εδώ η Τρίτη ξεκινάει εντελώς διαφορετικά από ό,τι ήταν η Δευτέρα. Σαφώς είσαστε πιο πολύ to the point, σαφώς μπορείτε να κάνετε πολλά περισσότερα πράγματα που αφορούν και εσάς και σίγουρα αφορούν και το αισθηματικό που συνεχίζει να είναι στην ίδια κατάσταση, αυτό και για τα καλά πράγματα, αλλά και για τα επαγγελματικά και οικονομικά. Εδώ είναι σαν να αρχίζετε να παίρνετε ανάσα, σαν να αρχίζετε να παίρνετε τα πάνω σας από την Τρίτη και αλλάζουν πράγματα προς το καλό όμως, παιδιά, αυτή τη φορά, έτσι. Οπότε εδώ τι κάνουμε, κάνουμε πάρα πολλές κινήσεις που αφορούν τα επαγγελματικά και μπορούμε να κάνουμε και συζητήσεις ταυτόχρονα. Μπορούμε επίσης μια πολύ καλύτερη διάθεση στο χώρο εργασίας του καθενός. Συζητήσεις που αφορούν τα οικονομικά, που εδώ μπορεί να διευθετηθούν πολλά και διάφορα και να πάρετε και πρωτοβουλίες στα οικονομικά, και αυτό μπορείτε να το κάνετε. Επίσης, μπορείτε να ασχοληθείτε σαφώς πολύ περισσότερο με τα αισθηματικά, που είναι ένας τρόπος ο οποίος μπορεί να ξενιάσετε εκεί και να αισθανθείτε πολύ πιο επιθυμητοί και από τα άτομα τα οποία έτσι έχετε να παρεδώσω λίγο περισσότερο, ακόμα και από το ετερονίμηση, και να ξεκινήσετε να παίρνετε τα πάνω σας. Οπότε η Τρίτη για τους εγώ καιρούς, ναι, μεν είναι μια νέα ημέρα, αλλά σαφώς πολύ καλύτερη, έτσι, για τα δεδομένα της Δευτέρας. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να μπούμε και στους φίλους μου τους υδροχόους, και εδώ είσαστε πραγματικά πάρα πολύ, παιδιά. Δεν ξέρω πού μπορεί να βρίσκεστε. Οι περισσότεροι μπορεί να γυρίζουν τώρα στο σπίτι, να ξεκινάνε τώρα διαδικασίες εργασίας κτλ. Ή ακόμα και να σχολάνε, αν και είναι ακόμα πάρα πολύ νωρίς. Λοιπόν, πάμε να μπούμε στους φίλους μου τους υδροχόους. Λοιπόν, για σήμερα έχουμε υδροχόους εδώ, αν και δεν αυτή την ώρα, γιατί οι περισσότεροι είναι σε δουλειές, παιδιά, ή είναι σε εξωτερικές δουλειές, είναι το μόνο σίγουρο για τους υδροχόους. Λοιπόν, η Δευτέρα να σας πω ότι είναι εντελώς διαφορετική από όλα τα υπόλοιπα ζώδια για τους υδροχόους, γιατί έχουν το ατού εδώ, να σας το πω, να το καταλάβετε διαφορετικά. Οι όψεις είναι από τη δική τους τη μεριά, που σημαίνει ότι είναι to the point, δηλαδή κάνουν σαφώς πολύ περισσότερα πράγματα από όλους και έχουν και την ικανότητα να τα διευθετήσουν, αν θέλετε, σε χρόνο ντετέ. Κάτι το οποίο δεν μπορούσαν να κάνουν τον προηγούμενο καιρό. Έτσι, αν κάποια πράγματα λοιπόν σας είχαν πάει ανάποδα, τώρα βλέπετε ότι είναι μια σωστή εβδομάδα και ξεκινάει σαφώς σωστά να μπορείτε να διευθετήσετε την οποιαδήποτε κατάσταση, όχι θέμα, κατάσταση η οποία δεν μπορούσε ή σας προβλημάτισε τον προηγούμενο καιρό. Ξεκινάει λοιπόν καλά, με αρκετό τρέξιμο, αλλά με πάρα πολύ υπομονή και επιμονή από εσάς, σαν υδροχόοι, και βλέπετε ότι κάποια πράγματα που μπορεί να είναι λίγο περίεργα, όπως είναι το επαγγελματικό, από εδώ και στο εξής, με την επιμονή σας και την υπομονή σας, μπορείτε να τα φτιάξετε όπως ακριβώς θέλετε εσείς, και αυτό ξεκινάει από σήμερα. Έτσι. Λοιπόν, και το οικονομικό έρχεται στο προσκήνιο εδώ, το οποίο ίσως να σας προβληματίσει λιγάκι για σήμερα, γιατί ξέρετε ότι τα οικονομικά για εσάς είναι ναι μεν σημαντικά και θέλετε να τα ανεβάσετε, αλλά υπάρχει ο τρόπος να το κάνετε και θα αρχίσετε να το σκέφτεστε από σήμερα, αργά το απόγευμα, οπότε δεν έχουμε τίποτα να φοβηθείτε εσείς οι υδροχόοι εδώ από Δευτέρα, από σήμερα δηλαδή. Όσον αφορά τα αισθηματικά, αυτό που θα σας πω είναι ότι είναι στην ίδια ακριβώς κατάσταση που ήταν, δηλαδή είναι κάποιος χωρισμένος, παραμένει χωρισμένος, είναι κάποιος ο οποίος έχει μία μόνιμη σχέση που τη βλέπει που και που ισχύει και αυτό, είναι οι υδροχόοι οι οποίοι είναι δεσμευμένοι, είναι παντρεμένοι, αραβωνιασμένοι κτλ. Είμαστε ακριβώς στην ίδια κατάσταση, δεν αλλάζει κάτι, είναι ισορροπημένα τα πράγματα ακόμα και σήμερα. Δεν ξέρω αν θα μπορέσετε να ασχοληθείτε τόσο πολύ με το αισθηματικό σήμερα, γιατί είσαστε full day, υπάρχει αρκετό τρέξιμο σε όλους τους τομείς σήμερα, αλλά σίγουρα δεν είναι και κάτι κακό. Το κομμάτι της επικοινωνίας είναι αρκετά ανεβασμένο εδώ, οπότε μπορείτε σίγουρα να επικοινωνήσετε με τα άτομα τα οποία θέλετε, αλλά δεν ξέρω αν θα προλάβουμε το κομμάτι το σεξουαλικό. Okay. Λοιπόν, οπότε για τους υδροχόους η εβδομάδα αυτή ξεκινάει αρκετά δυναμικά. Πάμε να δούμε για τους υδροχόους για αύριο, για την Τρίτη δηλαδή 16 του μήνα.
Εν τω μεταξύ, τα φρούτα είναι ένα από τα πράγματα τα οποία εγώ δεν τρώω. Δεν τα θέλει ο οργανισμός μου. Αλλά κάποιες στιγμές, κάποιες φορές, κάποια πραγματάκια τα ζηλεύω. Δεν είναι κάτι περίεργο, ειδικά στο φαΐ. Αυτό είναι το μόνο πράγμα που μπορεί δηλαδή να με τρελάνει όταν δεν έχω κάτι που το θέλω εκείνη τη στιγμή. Λοιπόν, πάμε να δούμε λοιπόν για τα υδροχοάκια για αύριο, για Τρίτη. Αυτό που θα σας πω εδώ είναι ότι κάποια πράγματα, κάποιες όψεις αλλάζουν. Οπότε εδώ ίσως να αλλάξετε κι εσείς λίγο χαρακτήρα ή συμπεριφορά, αν θέλετε, όσον αφορά την Τρίτη. Αν δείτε ότι κάποια άτομα σας κολλάνε περισσότερο, σας κολλάνε εννοώ από την άποψη ότι σας λένε 5-10 κουβέντες παραπάνω και εσείς γυρίσετε το μάτι σας ανάποδα, μην το κάνετε, γιατί έχει να κάνει με τις συγκεκριμένες όψεις. Αν δείτε λοιπόν ότι το κομμάτι της επικοινωνίας είναι λίγο περίεργο, σίγουρα δεν φταίτε εσείς. Φταίει η όψη η οποία θα υπάρχει από αύριο, οπότε μην δώσετε καμία απολύτως σημασία σε άτομα, αυτό εννοώ σας μπαίνουν, σας ενοχλούν δηλαδή στο κομμάτι της επικοινωνίας ή που είναι μία κουβέντα παραπάνω, μην τους δώσετε απολύτως καμία σημασία. Αυτό μπορεί να συμβαίνει και στο κομμάτι το επαγγελματικό και στο κομμάτι το οικογενειακό, αλλά και σε άτομα τα οποία γνωρίζετε, είτε είναι γνωστοί φίλοι κτλ. Οπότε, αν γίνει κάτι τέτοιο, δεν θέλω να πάρετε μέρος σε τύπου τέτοιες συζητήσεις. Αποφύγετε την κάθε τύπου συζήτησης για αύριο, για να είμαστε κομπλέ και ωραίοι και καλά. Okay. Λοιπόν, είναι διάφορα τα προβλήματα τα οποία προκαλούνται στην ουσία, προβλήματα, θέματα σε εισαγωγικά, οπότε για να αποφύγουμε κάποιες καταστάσεις, σας λέω και εγώ καλώς την Κωνσταντίνα μου, καλημέρα αγάπη μου, καλή εβδομάδα. Λοιπόν, οπότε αποφεύγουμε σαφώς πολλές καταστάσεις με αυτόν τον τρόπο του δεν με νοιάζει καθόλου το τι λες αυτή τη στιγμή και σηκωνόμαστε και φεύγουμε. Μόνο έτσι γλιτώνουμε από τέτοια θέματα χωρίς να υπάρχει ουσιαστικά κάποιο συγκεκριμένο πρόβλημα ή θέμα, αν θέλετε εδώ. Λοιπόν, όσον αφορά τα επαγγελματικά και οικονομικά, μπορείτε να πείτε μια κουβέντα παραπάνω, αλλά δεν θέλω να την πείτε, σας το εξηγώ για την Τρίτη. Όσον αφορά τα οικονομικά, εδώ μπορείτε να κάνετε κάποιες οικονομικές κινήσεις, αλλά όχι πάρα πολλές. Είναι μόνο τα πάγια έξοδα και κάποια ψώνια, αν μπορέσετε να κάνετε. Τίποτα παραπάνω για εδώ. Στο κομμάτι το αισθηματικό, επειδή θα είναι περίεργη η επικοινωνία, δεν θέλω να επέμβετε γι' αυτό ακριβώς το λόγο. Δηλαδή, στη συζήτηση πάνω μπορούν να υποθούν πολλά πραγματάκια τα οποία είναι εκτός θέματος ή κάποια πράγματα τα οποία ενοχλούν και εσάς ή το ετερονίμηση ή τα άτομα τα οποία συναναστρέφεστε. Δεν θέλω λοιπόν να επέμβετε σε αυτές τις συζητήσεις, γιατί αυτές μπορούν να γίνουν μια άλλη πιο ευνοϊκή ημέρα και να αποφύγουμε το κομμάτι αυτό. Ελπίζω να γίνομαι κατανοητή. Έτσι, ό,τι δεν καταλαβαίνετε, με ρωτάτε αυτόματα. Λοιπόν, δεν έχετε παράπονο, την έχουμε τρέξει πάρα πολύ την εκπομπή, αλλά σας λέω, εννοείται πάρα πολύ συγκεκριμένα πράγματα. Έτσι, λοιπόν, πάμε να μπούμε με ένα ψιλοδιαλυματάκι να πιω μια γουλιά, καφεδάκι και εγώ στους ιχθύες, τα ψαράκια μου, τα αγαπημένα εδώ, τα οποία δεν μπορούν να μας δουν τις πρωινές, αν θέλετε, ώρες, αλλά μας βλέπουν αργότερα και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, τα μόνα ψαράκια που μπορούν να μας δουν είναι οι κυρίες οι οποίες ασχολούνται πιο πολύ με τα οικιακά, αν θέλετε, οπότε έχετε μία ευχέρεια από εκεί να μας κάνετε και μέσω του σπιτιού παρέα, έτσι. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να πιω μία γουλίτσα καφέ, ελπίζω να πίνετε και οι υπόλοιποι, εγώ ο Μάνος πίνουμε, η Ευγενίτσα μας κάνει παρέα, η Σόνια μου δεν ξέρω αν πίνει καφεδάκι. Εγώ είναι ο δεύτερος και πίνω decaf τώρα, γιατί θα ουρλιάζουν όλοι μαζί. Λόγω χειρουργείου, όχι για κάτι άλλο. Λοιπόν. Πάμε να δούμε λοιπόν, όσο έχουν τα συγκεκριμένα δεδομένα για σήμερα Δευτέρα 15 του μήνα για τα ψαράκια μου. Εδώ θα σας πω ότι είσαστε πάρα πολύ... Ναι, ισχύει αυτό, Μάνο, ισχύει. Αλλά δεν ξέρεις από εδώ και πέρα πώς θα κινούμαστε, οπότε, οκ. Απ' τη μία είναι καλό, απ' την άλλη στεναχωριέμαι αν τελειώνουμε πάρα πολύ γρήγορα και δεν σας έχω παρεούλα, να το ξέρετε αυτό. Λοιπόν, πάμε να δούμε για τους ιχθύες, τα ψαράκια μου, για σήμερα.
Θα υπάρχουν πολλά θεματάκια, προβληματάκια, αν θέλετε εδώ, από την άποψη ότι υπάρχουν πολλές καθυστερήσεις σε πράγματα τα οποία εσείς περιμένατε. Μπορεί να είναι ραντεβού, μπορεί να είναι θέματα που αφορούν την καθημερινότητα, μπορεί να είναι κάποιες διαδρομές μετακινήσεις, τις οποίες δεν μπορούσατε να κάνετε σήμερα, ενώ είχαν μια σωστή πορεία, ήταν δηλαδή να γίνουν. Κάποια πράγματα τα οποία περιμένατε και δεν ήρθαν. Μπορεί να είναι πολλά, παιδιά, εδώ. Δεν είναι όμως περίεργο, γιατί σας παίρνει και σας λίγο από κάτω με τις όψεις, που σημαίνει ότι κάποιες διαδρομές ίσως να μην γίνουν, άλλες να αναβληθούν κτλ. Οπότε δεν είναι κάτι περίεργο εδώ και αξιοπερίεργο, αν θέλετε, για τους ηχθείες. Μπορεί ουσιαστικά από το μεσημέρι και μετά προς το απόγευμα να διευθετηθούν αρκετά πραγματάκια λόγω των όψεων. Πάμε να δούμε τα επαγγελματικά και οικονομικά για τους ηχθείες για σήμερα. Αυτό που θα σας πω είναι ότι επηρεάζεστε και εδώ από τη συγκεκριμένη όψη ή όψεις, αν θέλετε, γιατί είναι αρκετές εδώ που επηρεάζουν λίγο αρνητικά. Αρνητικά δεν εννοώ ότι πεθαίνουμε κιόλας, μην τρελαθούμε. Λοιπόν, οπότε είναι λίγα τα θεματάκια τα οποία θα πρέπει να αντιμετωπίσετε και στο κομμάτι το οποίο αφορά το επαγγελματικό, το οτιδήποτε μπορεί να είναι αυτό, και στο οικονομικό δεν κάνουμε δοσοληψίες και οικονομικές κινήσεις σήμερα Δευτέρα. Αυτό θέλω να θυμόσαστε. Αυτό που δεν θέλω να ασχοληθείτε σαφώς καθόλου ο ηχθής είναι τα αισθηματικά. Γιατί υπάρχουν αυτές οι περίεργες όψεις και με τον μπουρου και επειδή ούτως ή άλλως είναι επιθετικός ο ηχθής, το ξέρετε και οι ίδιες και οι ίδιοι, δεν θέλω να επεμβείτε σε τύπου συζητήσεων Κωνσταντίνα μου, εγώ σου εύχομαι γρήγορα περαστικά και εγώ δεν είναι πολύ καιρός που βγήκα από το νοσοκομείο και εγώ είμαι χειρουργημένη. Προσπαθώ με τον οποιοδήποτε τρόπο μπορώ, γιατί ήταν πάρα πολύ σοβαρό και έκτακτο το δικό μου το χειρουργείο, να αναρρώσω και εύχομαι υγεία σε ολόκληρο τον κόσμο και σε σένα, αγάπη μου, ό,τι καλύτερο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαι εδώ μαζί μας και εύχομαι να είσαι σε καλύτερη κατάσταση μόνο και μόνο με την παρεούλα, γιατί ξέρω πόσο σημαντικό είναι αυτό. Σου εύχομαι τα καλύτερα, αγάπη μου. Λοιπόν, αυτό λοιπόν που θα σας πω εδώ, παιδιά, είναι ότι δεν θέλω να ασχοληθείτε με το αισθηματικό, γιατί είναι πολλά πραγματάκια στο μπουρου. Μπορείτε να πείτε εσείς, να γίνετε πιο επιθετικοί όσο και επιθετικοί μαζί με τα άλλα ζώδια, δηλαδή το ετερονίμηση και τα άτομα τα οποία είναι κοντά μας κτλ. Οπότε δεν θέλω να αναλωθείτε σε αυτό σου είπα, μου είπε κτλ. Χωρίς να υπάρχει ιδιαίτερος λόγος, γιατί είναι οι όψεις οι οποίες το δημιουργούν. Αφήστε λοιπόν αυτές τις συζητήσεις για κάποια άλλη στιγμή, έτσι, και θα το δούμε μαζί αυτό. Λοιπόν, πάμε να δούμε για τους ηχθείες εδώ τι ισχύει για την Τρίτη. Να δούμε τα δεδομένα και κατά πώς αλλάζουν βάσει των όψεων. Λοιπόν, ούτως ή άλλως να ξέρετε ότι οι όψεις αλλάζουν εδώ και αλλάζουν προς το καλό αυτή τη φορά. Δηλαδή όλη αυτή η περίεργη διάθεση και το τρέξιμο και όλα τα υπόλοιπα αρχίζουν και κατευνάζουν στην ουσία. Αρχίζουν και έρχεστε στα ίσα σας, γιατί οι όψεις αυτές της Τρίτης σας ευνοούν εδώ. Οπότε αυτή η ένταση η οποία υπάρχει σημερινή, ναι μεν θα υπάρχει και αύριο, αλλά σε λιγότερο ένταση, σε λιγότερο επίπεδο. Δηλαδή, αν είναι να πείτε 10 κουβέντες, λέτε τις 5. Από το μπουρου το οποίο θα γίνει, και αυτό είναι με διάφορα άτομα, όπως είναι και το ετερονίμηση, όπως είναι και στα οικογενειακά που λέμε μια κουβέντα παραπάνω. Οπότε εδώ ναι μεν αλλάζουν οι όψεις, αλλά θα δείτε ότι από το απόγευμα και μετά είσαστε σαφώς καλύτερα, έτσι, από τα δεδομένα της Δευτέρας και της Τρίτης το πρωί μέχρι το μεσημέρι. Οπότε, όταν θέλετε να κάνετε κάτι και στο επαγγελματικό αλλά και στο οικονομικό, να ξέρετε ότι δεν θέλω να ασχοληθείτε με πολλά, γιατί ναι μεν είναι περίεργες οι όψεις, αλλά δεν θέλω να χαλάσει και η ψυχική μας διάθεση. Οπότε, αν είναι κάτι να γίνει στο επαγγελματικό, θέλω να γίνει άκρος μηχανικά. Πάμε, κάνουμε τη βουλίτσα μας και σηκωνόμαστε και φεύγουμε. Αυτό θέλω την Τρίτη από εσάς. Και είναι καλές από την άποψη ότι μπορεί να είναι περίεργες αλλά καλές. Τι γίνεται εδώ. Το κομμάτι όμως το ερωτικό είναι σαφώς ανεβασμένο. Και επειδή είναι ανεβασμένο,
Και επειδή δεν θέλω να μπούμε στο τρυπάκι σου, είπα, μου είπες κτλ., καλύτερα να χρησιμοποιήσετε το σώμα σας, το κορμί σας, δηλαδή την ερωτική σας διάθεση, παρά να ασχοληθείτε με τον μπουρουμπουρου. Αυτό εννοώ. Αν το κάνει αυτό ο ηχθής, το ψαράκι μου το αγαπημένο, λύνει πολλά από θεματάκια τα οποία θα μπορεί να γλιτώσει. Τι λες, Κωνσταντίνα μου? Υπομονή, εγώ αυτό θα σου πω. Αν αλλάζει κάτι σε αυτό, ελπίζω γρήγορα να αλλάξει. Και αν δεν αλλάζει αυτό, Κωνσταντίνα, επομίζεσαι τη συγκεκριμένη κατάσταση την οποία είσαι, όπως την επομίστηκα και εγώ, όπως την επομίστηκε πάρα πολλοί κόσμος, και επειδή δεν γνωρίζεις και πολλοί κόσμος δεν γνωρίζει, να ξέρετε ότι κάποιοι άνθρωποι που μας βλέπετε απλά από την οθόνη, έχουμε αρκετά προβλήματα. Βάζω και εμένα μέσα. Δεν μπορεί να ξέρει ο κόσμος το πώς βγαίνουμε και το πώς μας βλέπετε εσείς. Είναι πολλοί κόσμος που έχει πάρα πολλά θέματα τα οποία δεν βγαίνουν στη φόρα. Εγώ αυτό που θα σου πω είναι ότι με τον οποιοδήποτε τρόπο είμαστε αυτή τη στιγμή και πορευόμαστε, κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορεί ο καθένας για να είμαστε τρόπον τεινά καλά. Αυτό μπορώ να σου πω. Κατάλαβε λίγο το τι σου λέω. Με τον τρόπο τον οποίο μπορεί ο καθένας και με την κατάσταση στην οποία μπορεί ο καθένας να είμαστε καλά. Ελπίζω μόνο, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, να έχεις άτομα τα οποία είναι δίπλα σου, κοντά σου. Και αυτό εξίσου είναι σημαντικό. Εγώ το εύχομαι για όλο τον κόσμο, έτσι. Είναι πολύ σημαντική η υγεία για μένα. Μπορεί να γίνομαι κουραστική, μπορεί να γίνομαι αρκετά κουραστική με το κομμάτι της υγείας, αλλά σίγουρα αν δεν έχουμε αυτήν δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι παρακάτω. Έχω άτομα τα οποία είναι δικά μου και είναι έτσι. Υπάρχουν και άλλα άτομα τα οποία δεν μπορεί να ξέρει κανένας τι πρόβλημα μπορεί να έχει όλοι εμείς που μιλάμε αυτή τη στιγμή. Οπότε να ξέρεις ότι ουσιαστικά δεν είσαι μόνη σου. Εντάξει. Επομιζόμαστε λοιπόν μια κατάσταση, Κωνσταντίνα μου, την οποία έχουμε αυτή τη στιγμή και πορευόμαστε με αυτόν τον τρόπο. Με τον οποιοδήποτε τρόπο μπορεί ο καθένας. Στο λέω γιατί καταλαβαίνω πάρα πολύ καλά το τι λες. Αλλά το πώς το χειρίζεται ο καθένας είναι καθαρά δικό του θέμα. Εντάξει. Να ξέρεις ότι έχεις εμάς. Εγώ είμαι εδώ ανά πάσα ώρα και στιγμή με χρειαστείς. Μπαίνεις Facebook, μπαίνεις Instagram, μπαίνεις παντού, μιλάμε, έχει αυτή τη διαδραστικότητα, έστω και λίγο παρέα, την οποία εγώ την εκτιμώ αφάνταστα από εσάς, είναι κάτι καλό για να είμαστε όλοι μαζί. Και εμπιστέψουμε, να ξέρεις ότι όσα άτομα μπαίνουν τουλάχιστον σε μένα αυτή τη στιγμή, και ας μην είμαστε όλοι από κοντά, είναι όλοι ψυχούλες. Έχουν κάτι καλό μέσα τους και μπορούμε και συνεννοούμαστε όλοι μαζί. Η καλή ενέργεια, η καλή διάθεση είναι κάτι το οποίο μας παρακινεί. Και εγώ εύχομαι υγεία και αγάπη προς όλους μας. Ό,τι προβλήματα και θέματα να έχουμε. Να το ξέρεις. Εντάξει, αγάπη μου. Φιλιά πολλά σε όλους σας, παιδιά. Κάπου εδώ θα την κλείσουμε την εκπομπή. Με πάρα πολύ αγάπη και εκτίμηση από εμένα, να το ξέρετε. Συγκινούμε κι εγώ. Λοιπόν, κάπου εδώ κλείνουμε. Φιλιά πολλά. Θα ειδοποιηθείτε, εννοείται, για την επόμενη εκπομπή μας, να είμαστε όλοι μαζί εδώ πρώτα ο Θεός και να κάνουμε παρεούλα. Και να ξέρετε ότι εκτιμώ πάρα πολύ και σας εκτιμώ και το ξέρετε και κάνω ό,τι καλύτερο έτσι μπορώ για εσάς. Φιλιά πολλά σε όλους και καλή συνέχεια μέχρι το επόμενο ραντεβού μας. Φιλάκια πολλά σε όλους, παιδιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ.